μια περιήγηση του Συλλόγου Ελλήνων Αρχαιολόγων. Αυτή τη φορά η Γεωργία Στρατούλη, η οποία εκτός από εκλεκτό μέλος της ΕΑΝΗ και πρόεδρος του τοπικού παραρτήματος Μακεδονίας, θα μας κάνει μια ξενάγηση στο φοβερό σπήλο της Δράγενας. Την ξέρετε όλοι την ανασκαφή, ξέρουμε και το φοβερό εκπαιδευτικό που έχει κάνει. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είναι εδώ και χαιρόμαστε ακόμα περισσότερο που εκ μέρους της Εταιρείας Προϊστορικής Κεφαληνίας θα χαιρετήσει ο κύριος Βασιλάκης, ο οποίος είχε γενιάσει πέρσι τις περιηγήσεις της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας. Μιλάει και στους 20 του μήνα εδώ πέρα στο Μικυλαϊκό Σεμινάριο, νομίζω. Στο Πανεπιστήμιο για την άλλη φοβερή ανασκαφή της Κεφαλονιάς. Γενικά η Κεφαλονιά δίνει πάρα πολλά στοιχεία στα προϊστορικά και χαιρόμαστε πάρα πολύ που όλες οι νέες εξελίξεις παρουσιάζονται εδώ πέρα στο Σύλλογο Ελλήνων Αρχαιολόγων. Ο κύριος Βασιλάκης. Καλώς ήρθατε στην δική μας εκδήλωση εδώ, του Συλλόγου δηλαδή. Μου κάνει τιμή που πρώην μέλος του Συλλόγου και πρώην διάφορων δραστηριοτήτων, επίτιμος τώρα πια, που θέλω να παρουσιάσω τη σημερινή ομιλήτρια, τη συνάδελφο την Γεωργία, η οποία στην Κεφαλονιά έχει αφήσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της δουλειάς της και θα μείνει εσαΐ αυτό το πράγμα. Δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Έχει δημιουργήσει μια παράδοση σωστής επιστημονικής έρευνας που όποιοι πάνε από εδώ και πέρα να κάνουν δουλειά εκεί θα πατήσουν πάνω σε αυτά που έχει ήδη προσφέρει η Γεωργία. Προσωπικά της οφείλω ότι έχει αφήσει μια καταπληκτική υποδομή εργαστηριακή για αρχαιολογική δράση, την οποία με μεγάλη προθυμία μας την παραχώρησε στο δικό μας πρόγραμμα, που είναι το καινούριο πρόγραμμα της Κεφαλονιάς, η ανασκαφή των Τζανάτων, και βρίσκω την ευκαιρία και δημόσια να την ευχαριστήσω για αυτή την πολύ μεγάλη διευκόλυνση, γιατί μας έβγαλε από ένα πολύ μεγάλο μπελά που θα έπρεπε εμείς να τρέχουμε να κάνουμε νέες υποδομές τη στιγμή που τα είχαμε έτοιμα και πολύ καλά. Και έτσι μας βοήθησε αφάνταστα σαν και ναι, ακριβώς είναι οι υποδομές, όχι της υπηρεσίας, η υπηρεσία δεν έχει υποδομές, είναι του έργου ήταν οι υποδομές, του προγράμματος που είχε η κυρία Στρατούλη. Και όλα αυτά είχαν προέλθει από την πρωτοβουλία των τοπικών φορέων, των ανθρώπων του τόπου, που με πρωτοπόρο το Μάκη το Μεταξά, τον προηγούμενο δήμαρχο και ακόμα προηγούμενο νομάρχη και σήμερα πρόεδρο της εταιρείας μας, της Εταιρείας Μελετών Προϊστορικής Κεφαλονιάς, στην οποία μου κάνανε την τιμή να με έχουν επίτιμο πρόεδρο. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος ενέπνευσε πολλούς την αγάπη για τον τόπο, για τον πολιτισμό του τόπου. Και του το χρωστάμε όλοι, και οι παρόντες και όσοι δεν είναι εδώ και ξέρουν πολύ καλά τι έχει γίνει. Η Γεωργία είχε την τύχη να συνεργαστεί πολλά χρόνια μαζί μας, πολύ περισσότερα. Εγώ με 2 χρόνια μόνο κεφαλονίτης. Η Γεωργία είναι παλιά κεφαλονίτης, ως αρχαιολόγος, είναι 20 χρόνια κεφαλονίτης. Δεν θα πω τίποτα για την ανασκαφή της. Τη σπουδαιότητα κλπ. Θα την καταδείξει η ίδια η παρουσίαση και με τον πολύ γλαφυρό λόγο της, η Γεωργία θα μας μεταφέρει σε εκείνη την παμπάλαια εποχή για να δούμε πολλά ενδιαφέροντα, σπουδαία, χρήσιμα και πράγματα που πραγματικά έτσι δείχνουν. Δίνουμε εμείς στα πράγματα την αξία και αυτά μας την επιστρέφουν από μόνα τους, γιατί αυτά την έχουν την αξία. Αυτό θα φανεί εδώ, σε αυτή την παρουσίαση. Ξανά σας ευχαριστώ που ήρθατε όλοι και εύχομαι να απολαύσουμε το λόγο της Γεωργίας. Μια μεγάλη καλησπέρα και μια μεγάλη αγκαλιά σε όλους σας. Σας ευχαριστώ πολύ που είσαστε εδώ. Αναγνωρίζω ανάμεσά σας καταρχήν τις παιδικές μου φίλες, μέλη της οικογένειάς μου, αλλά πολύτιμους συναδέλφους και φίλους που με στήριξαν στα πρώτα χρόνια μετά την επιστροφή μου από τη Γερμανία. Είναι η Νίνα και η Παρίσι εδώ. Έχουμε μαζί περάσει πολλά χρόνια. Νίνα, μπορεί να μην με στήριξες κάπως, μην κουνάς το κεφάλι, υπήρξες όμως μια προσωπικότητα στον χώρο της εφορίας. Αλλά και τα πολλά μέλη
της ομάδας που στήριξαν αυτή την ανασκαφή. Είναι οι περισσότεροι από τους συνεργάτες της Δράκενας εδώ. Και για να μην χάνουμε χρόνο, θα πρέπει να έχετε λίγο αντοχές, αν θέλετε να ακούσετε, αν θέλετε έτσι, την τεκμηρίωση των πραγμάτων και την προσέγγιση ερμηνείας που θα κάνω. Θα επιχειρήσω, όχι μόνη μου, ποτέ. Τα όσα λέγονται, οφείλονται σε μια διάδραση διεπιστημονική με τους συνεργάτες μου. Ήταν μια συγκυρία η ανασκαφή του Σπηλαίου και μάλιστα θα έλεγα κυρίως, να το πω ανακάλυψη, πέστε το όπως θέλετε. Στα 1992 εκλέφθη η Εφορία Παλαιοανθρωπολογίας Σπηλαιολογίας, σήμερα Νοτιού Ελλάδος, να κάνει μια αυτοψία σε μια σπηλιά που διαδόθηκε στην περιοχή της ότι έχει κάποια ευρήματα, άγνωστα μέχρι τότε και όπως αποδείχθηκε αργότερα σε όλους τους περιηγητές του 18ου και 19ου αιώνα που περιηγήθηκαν και στον Ιόνιο χώρο. Είναι σχεδόν αόρατη, με την έννοια ότι δεν είναι ορατή στο Φαράγγι, στο υπέροχο, μικρό, εντυπωσιακό όμως Φαράγγι, το Βόχημα, το στενό, το αποκαλούμενο. Έτσι λοιπόν, όταν ζητήθηκε η αυτοψία, Γιάννη Ευσταθίου πρωτοποίησε συνάδελφος, επίσης αρχαιολόγος, και επέστρεψε τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο εκείνης της χρονιάς με πολλά όστρακα, θράψματα αγκίων. Τότε υπηρετούσα στην Εφορία Σπηλαιολογίας, μάλλον δεν υπηρετούσα, υπήρξαν μόνο εντελώς έκτακτη αρχαιολόγος, συμβασιούχος. Ζήτησα λοιπόν από τον προϊστάμενο τότε της Εφορίας Σπηλαιολογίας, τον Γιάννη Τουτζεδάκη, να είμαι μία από αυτές που θα συμπράξουν στην ανασκαφή της σωστική που θα άρχισε το φθινόπωρο του 1992. Έτσι και έγινε. Τη διεύθυνση της ανασκαφής, όταν έγινε πια συστηματική από το 1994 και μετά, είχε η Ευαγγελία Μιράντα Χατζιώτη, συνάδελφος που λυπάμαι πολύ δεν μπόρεσε να έρθει σήμερα εδώ. Η δεύτερη γυναίκα της ομάδας ήταν η συνάδελφος Ελένη Κοτσακοπούλου, που έχει παραμείνει βέβαια και μελετήτρια ενός τμήματος του υλικού του Σπηλαίου, και η τρίτη η Ομιλούσα. Μια ομάδα γυναικών ξεκίνησε αυτή την ανασκαφή και σε αυτό οφείλεται και μια μικρή υπέρβαση. Η Δράκενη ήταν γνωστή ως του δράκου Ταχούρη στον χώρο της, ή υπήρχε και μια τέτοια εκδοχή, η Σπηλιά της Δράκενας. Το γένος θηλυκού το κάναμε τελικά όνομα στην επιστημονική κοινότητα για αυτό το μικρό, αλλά πράγματι που θα διαπιστώσετε, φοβερό σπήλαιο. Όσο μπορώ να τηρώ εκτός κειμένου. Η ολιγοήμερη ανασκαφή στα 1992 ήταν ολιγοήμερη, 6 μέρες μονάχα. Ήταν ικανή να μας δείξει ότι έχουμε δύο μεγάλους ορίζοντες χρονικούς διακριτούς και σε μεγάλη απόσταση μεταξύ τους. Ο παλαιότερος ορίζοντας της θέσης συντίθεται από κατάλοιπα των ιστορικών χρόνων. Θα επανέλθω σε αυτά. Ο άλλος ορίζοντας όμως της θέσης κρύβει ακόμα αρχαιότητες της απότερης προϊστορίας, που δεν είναι τόσο γνωστή ακόμα στη χώρα μας, αρχαιότητες της αποκαλούμενης νεότερης εποχής του λίθου ή διαφορετικά νεολιθικής εποχής. Η Δράκαινα μας τιμώρησε, λέω συχνά, και επειδή είναι και εδώ ο μεγάλος φίλος του ομηρικού έπους και η σύζυγός του, ο φίλος ο Μάκης ο Μεταξάς, που έτσι ξεκίνησε βασικά η Δράκαινα. Στα 1992 τελείωνε μια μεγάλη ανασκαφή στην έξοδο του Φαραγγιού, ο πολύ γνωστός πια θυμισμένος τάφος των Τζανάτων. Η σπηλιά θα ήταν μία ίσως εκδοχή της κατάδειξης, αν θέλετε, μικηναϊκής επίσης χρήσης
σε αυτήν. Αρνήθηκε πεισματικά. Η Δράκαινα δεν τη γνώριζαν ή την αγνόησαν, αν θέλετε, οι Μικηναίοι. Το πιο πιθανό μου φαίνεται είναι ότι ο τεκτονισμός των Ιωνίων είχε δημιουργήσει στην ύστερη εποχή του Χαλκού, δηλαδή στην δεύτερη χιλιετία, τέτοιες συνθήκες που ίσως πραγματικά ή δεν ήταν προσιτή, δεν ενδιέφερε τόσο πολύ τους Μικηναίους ως έγκυλο. Θέλω επίσης να σας πω, και δεν ήταν τυχαία αυτή η μικρή εισήγηση, ότι ο χώρος του Ιωνίου για την περίοδο την νεολιθική και κυρίως για την 6η και την 5η χιλιετία, στην οποία ανήκουν οι αρχαιότητες αυτής της φυλιάς, αποτελούσε σχεδόν ένα άγνωστο, ένα άγραφο, αν θέλετε, χρόνο, ακόμα, έτσι, για τον Ιόνιο χώρο. Σχεδόν. Για την Κεφαλονιά πάντως ήταν άγνωστη η νεολιθική της πτυχή. Δύο λόγια μόνο για αυτή την νεολιθική εποχή, γιατί δεν είμαστε όλοι αρχαιολόγοι. Επιμένω και επιμένουμε όλοι του χώρου, του κλάδου, αν θέλετε, της νεολιθικής αρχαιολογίας, ότι αποτελεί μια ενδιαφέρουσα ιστορική περίοδο και για την Ανατολική Ευρώπη, με κύρια χαρακτηριστικά της. Τόσο τη συγκρότηση και εδραίωση οικισμών και οικιστικών δικτύων, πλεγμάτων, όσο και τη διαμόρφωση νέων στρατηγικών διαβίωσης, με κυρίαρχη την τρόφο-παραγωγική οικονομία, αλλά και νέων αντιλήψεων και ιδεολογιών, ως μέσα υποστήριξης της βιολογικής και της κοινωνικής αναπαραγωγής. Η νεολιθική είναι παρούσα στον βορειοελλαδικό χώρο και όχι μόνο, ήδη από τα μέσα περίπου της 7ης χιλιετίας, με τα χαρακτηριστικά που σας είπα, δηλαδή με την αλλαγή του τρόπου οικονομίας, περνάμε δηλαδή στο απολύτως τρόφο-παραγωγικό στάδιο και συνεχίζεται από τα μέσα της 7ης χιλιετίας, τουλάχιστον μέχρι τα μέσα της 4ης χιλιετίας. Στη διάρκεια ήδη της 5ης και ίσως από τις αρχές περίπου της 5ης χιλιετίας, αυτό που αποκαλούν οι αρχαιολόγοι νεότερη νεολιθική περίοδο 2 ή χαλκολιθική, σύμφωνα με την περιοδολόγηση της βαλκανικής νεολιθικής, αλλά και με ευρήματα χάλκινα, ήδη παρατηρούνται αρκετές κοινωνικές και οικονομικές αλλαγές, οι οποίες θα οδηγήσουν σταδιακά, και εκεί βλέπετε μια δυναμική στην ιστορική εξέλιξη, σε αυτό που λέμε κοινωνικός μετασχηματισμός ή, αν θέλετε, επίσης κοινωνική διαφοροποίηση και κοινωνική διαστρωμάτωση, που είναι έντονες πλέον στην στα μέσα της 3ης χιλιετίας, σε αυτό που λέμε πρώιμη εποχή του Χαλκού. Για να κάνουμε πιο γρήγορα, πρέπει να βλέπουμε το κείμενο. Πρέπει να υποσημειώσω ότι τα ευρήματα των ολιθικών στρωμάτων της Δράκαινας ήταν μάλλον απρόσμενα, όχι μόνο στο πλήθος τους, αλλά κυρίως στη σύνθεσή τους και στις δυνατότητες της επιστημονικής ανασύνθεσης ενός μαγευτικού παζλ πληροφοριών για τη μακρινή νεολιθική της ευρύτερης περιοχής του Φαραγγιού. Και αυτή η ανάκτηση πληροφοριών υπήρξε χρονοβόρα και επίπονη, τόσο στην ανασκαφή όσο και στα ειδικευμένα εργαστήρια αναλύσεων δειγμάτων αρχαιολογικών χωμάτων, ταυτοποίησης καμένων σπόρων ή άλλων φυτικών καταλήπων στο μικροσκόπιο, ή ακόμα καταγραφής και στατιστικής ανάλυσης παραμέτρων αγγείων, εργαλείων και κοσμημάτων. Και οι πληροφορίες αυτές οφείλονται κυρίως στο πρόγραμμα της συστηματικής διεπιστημονικής έρευνας και μελέτης της νεολιθικής Δράκαινας, που πραγματοποιούμε από το 2002 μέχρι σήμερα, με τη συνεργασία, όπως σας είπα, μιας πολυμελούς ομάδας 18 ειδικών επιστημόνων, τους οποίους θέλω και οφείλω να αναφέρω. Σε αυτήν ανήκουν λοιπόν ο γεωλόγος με προμορφολόγος Δ. Παναγιώτης Καρκάνας, η γεωαρχαιολόγος υποψήφια διδάκτορας του Ρέιτινγκ Στέλλα Κυριλίδου, η φυσική ειδική στη ραδιοχρονολόγηση Γιάννης Μανιάτης, διδάκτορες Γιάννης Μανιάτης και Δ. Πακορέλης, Γιώργος Πακορέλης, που είναι μαζί μας. Ευχαριστώ, Γιώργο. Η αρχαιοποτανολόγος Δ. Ανάγη Σαπάκη,
η ειδική στη μελέτη ανθρακολογικών καταλήπων Δ. Μαρία Ντίνου, οι ζωοαρχαιολόγοι Δ. Ελένη Κουτζαπουπούλου για την χερσαία μεγαλοπανίδα, η Δ. Τατιάνα Θεοδωροπούλου για την πανίδα του υγρού στοιχείου και η Δ. Κατερίνα Παπαγιάννη για την μικροπανίδα. Ακόμα, στις ειδικές μελέτες αρχαιολογικού υλικού, στη μελέτη της κεραμικής, βασικός τέλεχος αυτής της ομάδας αναδείχθηκε ο υποψήφιος διδάκτορας του Πανεπιστημίου Αθηνών, Βασίλης Λέτσιος. Σε αυτή την ομάδα ανήκει η ομιλούσα επίσης και η Άννα Βουδή, που μελετούμε την γραπτή κεραμική. Ακόμα, η ειδική στα λίθινα εργαλεία, στα εργαλεία αποκρουσμένου λιθού, ο Δ. Νίλς Αντρέασεν. Για τα τριπτά, και βέβαια, συγγνώμη, γιατί θα παραλείψω τον άλλο μεγάλο φίλο της ομάδας, στα λίθινα εργαλεία, σε μια ειδική κατηγορία για τις αιχμές βελών, που θα αποφέρουν και θα το δείξουμε αυτό στο συνέδριο του Ιουνίου, ο Οδυσσέας Μεταξάς. Και τέλος, στα τριπτά εργαλεία, ο υποψήφιος επίσης διδάκτορας Τάσος Πηγιάρης. Σε άλλους ειδικούς ανήκουν η Δ. Βαγγελιό Κυριατζή, διευθύντρια του Future Laboratory της Βρετανικής Αρχαιολογικής Σχολής, ειδική στην ανάλυση της τεχνολογίας κεραμικής. Ο πετρογράφος ορεικτολόγος, λέκτορας του Απιθύτα, Δ. Βασίλης Μέλφος. Και ακόμη, συγχωρείτε, πρέπει να κοιτάζω πάντα τις σημειώσεις μου, γιατί κάποιον τα ξέχασα. Δεν βλέπω κάτι. Επί του παρόντος, συγγνώμη ζητώ από κάθε φίλο και συνάδελφο, αν κάτι. Ναι, βεβαίως ξέχασα. Τη Δ. Μαρία Ρούμπου, ειδική στις αναλύσεις οργανικών υλικών σε κεραμική. Όλος αυτός ο κόσμος είτε εργάζεται στην αρχαιολογική υπηρεσία, οι περισσότεροι όμως ανήκουν, είναι συνεργάτες αρχαιολογικών Ινστιτούτων ή πανεπιστημίων του εξωτερικού. Συνεργαζόμαστε με πάρα πολλά κέντρα, μπορώ να αναφέρω κάποια, όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά όπως έχω πει, της Βρετανίας και της Γαλλίας, της Δανίας και της Ισπανίας, όπως το Πανεπιστήμιο και το ΤΕΙ Αθηνών, το Απιθύτα, το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, ο Δημόκρατος, το Πανεπιστήμιο Bradford και Reading Μεγάλης Βρετανίας, το Εθνικό Κέντρο CNRS της Γαλλίας, το Εθνικό Μουσείο της Δανίας και το Πανεπιστήμιο της Κοπενχάγης και ακόμη το Future Laboratory της Αγγλικής Αρχαιολογικής Σχολής, η Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών Αθηνών και το Πανεπιστήμιο της Βαλένθια. Η έρευνα του Σπηλαίου, εκτός από την υποστήριξη του πρώην δυστυχώς ΥΠΟΤ και δυστυχώς νυν Γενικής Γραμματείας Πολιτισμού, είχαμε από το Υπουργείο Πολιτισμού λοιπόν την υποστήριξή του με πολλούς τρόπους, αλλά η έρευνα αυτή δεν θα ήταν δυνατή χωρίς την αδιάλειπτη ηθική και υλική υποστήριξη της κοινότητας Πόρου, της άλλοτε κοινότητας Πόρου και του μετέπειτα Δήμου Ελιοπρόνων. Ενώ οι μελέτες στον προϊστορικό τομέα των ανασκαφών χρηματοδοτήθηκαν από το Institute for Aegean Prehistory μεταξύ του 2003 και του 2010 και το κοινοφελές Ίδρυμα Ιωάννη Φι Κωστοπούλου 2004-2006. Για τη στήριξη της ομάδας μελέτης του αρχαιολογικού υλικού οφείλουμε ευχαριστήσεις επίσης σε δύο ανθρώπους φέροντες στο ίδιο όνομα. Τον Κώστα Ζαπάντη, παλιότερο δήμαρχο Ελιοπρόνων, αλλά και έναν νεότερο, τον τελευταίο δήμαρχο Ελιοπρόνων, τον επίσης Κώστα Ζαπάντη, που επιχορήγησε τις υποδομές που ακούσατε πριν της ομάδας μας. Δεν έχω λόγια να ευχαριστούμε τους πάντα παρόντες, Εργέτη και Μάκη Μεταξά. Ο Μάκης είναι πλέον, εδώ και χρόνια, ο πρόεδρος της Εταιρείας Μελετών Προϊστορικής Κεφαλαιονίας. Δεν μπορώ τέλος να μην αναφερθώ στους ενθουσιώδεις φίλους μας στην Κεφαλαιονιά, στην Κατερίνα Βαγγελάτου και στον Παναγιώτη Νόφιτο, αλλά ακόμη στη Δέσποινα Γιαννοπούλου και τέλος στην ενθουσιώδη πάντα ειδική συμβολή του φίλου Δημήτρη Πανθόρου,
τόσο στη φωτογράφηση ευρημάτων, όσο και στη χρονοβόρα σύνθεση έντυπου υλικού. Γεια σας. Έχουμε λοιπόν και τα κύθυρα πλέον μαζί μας σε ένα άλλο νησί. Πάμε να δούμε λοιπόν τη θέση της σπηλιάς. Βλέπετε ήδη το χώρο των Ιωνίων, ο χώρος της Κεφαληνίας, τα νότιο-ανατολικά της. Βλέπετε να μαρκάρεται ο πόρος, πάμε πιο κοντά. Και έχουμε το λιμάνι του πόρου, τις ακτές του, την Άτρο, τον Πυροβούνι, άλλους λόφους, μία μπαριέρα θα έλεγα προς την πλευρά της θάλασσας για όσους βλέπουν έτσι τον χώρο από την θάλασσα, το φαράγγι του πόρου, μικρό θα το δείτε πιο εντυπωσιακά μετά, και στην ενδοχώρα διανοίγεται η λεκάνη των Τζανάτων στα ριζά του δασοσκεπή Ένου, του μυθικού βουνού της Κεφαλονιάς. Νάτος ο πόρος στη σημερινή του μορφή. Το φαράγγι είναι αυτό εδώ, ο Ένος πίσω του, η Άτρος και το Πυροβούνι. Και βλέπετε αυτή την δίωδο, πραγματικά, τη γέφυρα μεταξύ της ανατολικής, του ανατολικού διάβλου μεταξύ του νησιού και της Ετωλοκαρνανίας και της ενδοχώρας του. Από ψηλά, μια άλλη φωτογραφία του Google, από το Google, να το φαράγγι. Βλέπετε λίγο το μαρκάρισμα της Δράκενας, αυτό είναι το φαράγγι. Η θέση η ακριβής της Δράκενας, σε ένα από τα πρανή του. Η Δράκενα λοιπόν, η αθέατη αυτή σπηλιά, βρίσκεται σε ένα υψόμετρο μόλις σήμερα 70 μέτρων πάνω από τη θάλασσα. Οι προσβάσεις, οι άλλοτε προσβάσεις σε αυτήν, γνωστές από τους ντόπιους μέχρι και πριν ίσως 40-50 χρόνια, δεν είναι πλέον ορατές. Ο τεκτονισμός της περιοχής έχει καταστρέψει τις παλιές δυνατότητες πρόσβασης από την περιοχή Ταρακλιού, δηλαδή από την λεκάνη των Τζανάτων προς το Σπήλαιο. Τη βλέπετε σκαρφαλωμένη, τη μικρή σπηλιά, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα τεκτονικό, αν θέλετε, το προϊόν τεκτονισμού του ασβεστολιθικού υποβάθρου και της μηχανικής διάβρωσης του νερού, ενώ σε σειρά ετών έχουμε πολλές κατακρημνήσεις της οροφής της, ορατές όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, προ του κυρίως χώρου της. Σήμερα μοιάζει, όπως βλέπετε και από τη φωτογραφία, σε μια μικρή, μάλλον θα έλεγα απαθής βραχοσκηπή. Από την λεκάνη των Τζανάτων προς τον Φαράγγι, βλέπετε την θέα προς την θάλασσα, προς τα ανατολικά, από τη σπηλιά. Αυτές εδώ είναι επιχώσεις μπροστά ήδη από τις ανασκαφές μας. Βλέπετε το νότιο τμήμα της Ιθάκης και θα σας δείξω για άλλη μια οπτική από το Φαράγγι προς την έφορη λεκάνη των Τζανάτων, όπου τα μνημεία επίσης της Μικηναϊκής Κεφαλονιάς, ο τάφος των Τζανάτων που έχει ήδη ανασκαφεί και πίσω από αυτόν εδώ το Λουφίσκο, η ανασκαφή που πραγματοποιείται υπό τη διεύθυνση του Αντώνη Βασιλάκη από πέρσι στα ριζά. Στη Ρίζα, τα ριζά του Ένου. Να το και το σπήλαιο, το μικρό αυτό σπήλαιο δεν είναι μεγαλύτερο από 100 τετραγωνικά μέτρα. Αυτός είναι ο ασβεστολιθικός όγκος που έχει πέσει. Το υπόλοιπο τμήμα του παραμένει ακόμα. 100 τετραγωνικά μέτρα είναι το στεγασμένο κομμάτι της σπηλιάς. Τα χρώματα που βλέπετε, και αν δεν μπορείτε να διαβάσετε μάλλον το υπόμνημα, αφορούν στα διαφορετικά επίπεδα των ανασκαφών. Αλλού δηλαδή έχουν ανασκαφεί στο κέντρο της σπηλιάς μέχρι όλο το βάθος του, περίπου 2 μέτρα επιχώσεων, και μέχρι το φυσικό και στήρο πλέον αρχαιολογικό, μη αρχαιολογικό κομμάτι, ενώ σε άλλα σημεία οι επιχώσεις έχουν παραμείνει ψηλά σε άλλες φάσεις της Νεολιθικής. Μερικές από τις μερικές εικόνες της σπηλιάς στη διάρκεια της ανασκαφής. Αυτή είναι μια ιστορική εικόνα, βλέπετε τη Μιράντα τη Χατζιώτη.
στα 1994, αρχίσαμε το 1992, 2 χρόνια μετά τις πρώτες ανασκαφές. Είχε ενδιαφέρον μάλλον να σας πω ότι ενώ σκάψαμε μεταξύ 1992, 96, 99 και 2002, 2004 και 5, δηλαδή συνολικά περίπου 11 ανασκαφικές περιόδους είχαμε, δεν έχουμε ανασκάψει περισσότερο από 200 συνολικά μέρες. Σε αυτές τις μέρες αφαιρέθηκαν 25 περίπου κυβικά μέτρα χώματος, που όλα, ανεξαιρέτως, κοσκινίστηκαν στα ξηρά κόσκινα. Ένα μεγάλο κομμάτι αυτών των επιχώσεων πέρασε από την αποκαλούμενη διαδικασία επίπλευσης, water flotation, για τους αρχαιολόγους. Θυμηθείτε τα όλα αυτά τα νούμερα, έχουν κάποια σημασία. Η Ομιλούσα, 1993 νομίζω, άλλες εικόνες από τη σπηλιά, με τους νεότερους πλέον στις νεότερες φάσεις, μετά το 2000, με διάφορες προσπάθειες φωτισμού, μικροστρωματογραφιών, τεχνολογία στη διάθεση των αρχαιολόγων, φωτογραφίζοντας τομές, οι οποίες θα έπρεπε μετά να σχεδιαστούν και να αποτυπωθούν. Έχουμε και κάποια προβλήματα, κολλάει λίγο. Μαρία, είσαι σε ετοιμότητα για βοήθεια? Γεια σας. Μια άλλη μέλη, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε. Σας παίρνω κατευθείαν εδώ. Είναι μια δυνατότητα να αντιληφθείτε την επαλληλία της τροματογραφικής ακολουθίας. Μέχρι πριν περίπου 50 χρόνια η σπηλιά ήταν μια στάνη. Πολύ ψηλά. Βλέπετε εδώ σύγχρονες επιχώσεις. Κάτω από αυτές τις επιχώσεις ακολουθεί ένα λεπτό, θα λέγαμε, μυστρώμα. Βλέπετε, αναγράφεται επιχώσεις ιστορικών χρόνων. Είναι οι επιχώσεις που μελετά η συνάδελφος Μιράντα Χατζιώτη και αφορούν την περίοδο από το τέλος περίπου του 7ου αιώνα π.Χ. μέχρι τις αρχές του 2ου αιώνα π.Χ. όταν το σπήλαιο υπήρξε ιερός τόπος. Ένα ιερό αφιερωμένο στις νύμφες βάσει επιγραφικών μαρτυριών και πολυπληθών αντικειμένων, αγγείων, πλακιδίων, ειδωλίων κτλ. Αφιερωμάτων είτε στις νύμφες, είτε σε έναν μεγάλο άλλο θεό, ίσως τον ενίσιο Δία, τον Δία που λατρευόταν στο κοντινό ιερόβουνο, μάλλον των Κεφαλίνων. Κάτω από αυτές τις επιχώσεις, δηλαδή του 2ου αιώνα π.Χ., που τότε σταμάτησε η λειτουργία του ιερού, το οποίο, να πούμε ότι προφανέστατα ανήκε, ήταν κομμάτι, οργανικό κομμάτι της πόλης των Πρόνων, μίας εκ των 4 πόλεων της Κεφαλονιάς των ιστορικών περιόδων. Ακολουθεί μια επίχωση, τη βλέπετε εδώ, στήρα αρχαιολογική. Είναι δηλαδή φυσικές αποθέσεις που πήγαν στο σπήλαιο όταν αυτό δεν ήταν σε χρήση και με βάση των χρονολογιών μας αφορούν μια τεράστια περίοδο πάνω περίπου από 2.000 χρόνια, μεταξύ του 2.500 περίπου π.Χ. μέχρι το τέλος του 7ου αιώνα, όταν έγινε ιερό. Βλέπετε λοιπόν από αυτά που είπα ότι για πάρα πολλά χρόνια η Δράκηνα ήταν μάλλον άγνωστη στο περιβάλλοντα χώρο, στην κοινωνική δραστηριότητα της περιοχής της. Κάτω από αυτές τις επιχώσεις έχουμε στρώματα της πρώιμης εποχής του Χαλκού, δηλαδή το μέσον περίπου της 3ης χιλιετίας, ανάμεικτα με αντικείμενα της 4ης χιλιετίας, της αποκαλούμενης τελικής νεολιθικής, και μετά όλο αυτό το κομμάτι, 1,5 περίπου μέτρα επιχώσεων, αφορούν την νεολιθική περίοδο, αρχής γενομένης, με την προημότατη μέχρι τώρα ραδιοχρονολόγηση που έχουμε, γύρω στο 5.650, άρχεται η χρήση της και συνεχίστηκε τουλάχιστον μέχρι το 3.700. Είμαστε σίγουροι ότι έχουμε χάσει πολλές νεότερες ακόμα πληροφορίες, μάλλον η σπηλιά συνεχιζόταν ίσως και μέχρι
τα μέσα της 4ης χιλιετίας. Βλέπετε κάποια από τα υλικά του ιερού των ιστορικών χρόνων. Σε αυτό το όστρακο ενός αμφορέα έχει διασωθεί από την παλιά επιγραφή του ΙΑ νύμφε. Στις νύμφες ήταν λοιπόν αφιερωμένο. Τη βλέπετε, έχουμε κι άλλη επιγραφική μαρτυρία. Και το ΙΑ πρέπει να ανήκε σε μάλλον ένα άλλο θηλυκό εκείνων των χρόνων, η οποία έκανε και την αφιέρωση στις νύμφες. Εδώ έχουμε στοιχεία από συμπλέγματα χωρών. Στη μέση κάπου μπορείτε να φανταστείτε 3 τέτοια ειδωλιάκια εν χορό, πολύ γνωστά συμπλέγματα αυτά, στον χώρο των Ιόνιων νησιών της Δυτικής Ελλάδας, και στο κέντρο πρέπει να υπήρχε κάποιος πάνας αυλετής. Διάφορα ειδόλοι και πάμε παρακάτω. Για να αρχίσουμε λοιπόν, τώρα θα αρχίσουμε μόλις μια ξενάγηση στο χώρο των ευρημάτων της σπηλιάς της Δράκαινας, όπου το υλικό της συντίθεται παραστατικά από σταθερές κατασκευές, πολλές εστίες, είτε οριοθετημένες, θα δούμε παρακάτω, με κάποιες πέτρες, άρα ανοιχτές φωτιές, ανοιχτοί χώροι φωτιάς και ασβεστοδάπεδα. Και άλλα ευρήματα, ξυλοκάρβωνα, σπόρους, οσταζών, εργαλεία. Εδώ λοιπόν θα προσπαθήσω να σας εισαγάγω σε αυτό το χώρο μιας δύσκολης ανασκαφής. Μίλησα για κάποια ασβεστοδάπεδα. Έχουμε μια δημοσίευση ήδη, όλα είναι ανεβασμένα στην ιστοσελίδα της σπηλιάς, μπορείτε, έχουν αναρτηθεί, μπορείτε να τα δείτε εκεί. Εάν μπορείτε να παρακολουθήσετε, όσοι μπορούν να δουν αυτό το επίπεδο το Λευκοπού, όπως και άλλα που ακολουθούν, είναι τα αποκαλούμενα επάλληλα δάπεδα, ασβεστοδάπεδα της σπηλιάς της Δράκαινας. Τι είναι αυτά? Μας τα ήταν γνωστά από τη μελέτη του ο Παναγιώτης Καρκάνας και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να σας πω δύο λόγια. Πρόκειται για το πιο χαρακτηριστικό από τα νεολιθικά κατάλοιπα ανθρώπινης δραστηριότητας στη Δράκαινα. Η σύνθεσή τους αποτελούνται από μείγμα ασβέστη, αργύλου και ασβεστητικών θραυσμάτων και πρόκειται για μια πρακτική που εμφανίζεται στο σπήλαιο ήδη από τα μισά της 6ης χιλιετίας. Ενώ εντατικοποιήθηκε, δεν είναι τυχαίο μάλλον αυτό, την 5η χιλιετία, παραμένοντας αδιαφοροποίητη ως πρακτική για πολλές γενιές, για περίπου 1000 χρόνια. Ως πρακτική περιλάμβανε, εκτός από το στάδιο της απόλυψης της βασικής πρώτης ύλης και την έναρξη μαργαϊκού υλικού από τη γειτονική λεκάνη των Τζανάτων, την πυρόληση, δηλαδή τη θέρμανση αυτού του μαργαϊκού ασβεστόλιθου, τη μετατροπή του σε άσβεστο ασβέστη και ως ελαφρύτερο πλέον υλικό μεταφερόταν στο σπήλαιο, όπου αναμειγνιόταν με μικρή ποσότητα νερού και άλλο συνδετικό υλικό από το περιβάλλον του σπηλαίου, μετατρεπόταν σε μείγμα σβησμένου ασβέστη και επιστρωνόταν πάνω σε παλαιότερα κατάλοιπα χρήσης, σφραγίζοντάς τα. Η έκταση αυτών των επιφανειών, όπως αποδείχθηκε ανασκαφικά, ήταν περιορισμένη και συνεχής. Στο δεύτερο μισό της 6ης χιλιετίας δεν υπερεύαινε τα 20-25 τετραγωνικά, ενώ από τις αρχές της 5ης χιλιετίας και εξής, η κατασκευή των δαπέδων από ασβεστοκονίαμα επαναλαμβανόταν πιο συχνά και πάντως κατά μεγάλα χρονικά διαστήματα, καλύπτοντας μια με το χρόνο αυξανόμενη επιφάνεια που έφτασε περίπου τα 50-55 τετραγωνικά. Σας πάω και βλέπετε άλλα κατάλοιπα μιας εστίας, από την οποία είχαμε και ένα πολύ ενδιαφέρον έβριμα που θα σας το αναφέρω αργότερα. Σας είπα λοιπόν ότι έχουμε συχνά κατάλοιπα στη σπηλιά λίγων ιστιών, οριοθετημένων με αδρές πέτρες ή και λίθινα εργαλεία. Αντίθετα, συχνή είναι η παρουσία στις επιχώσεις αυτές μεγάλων ποσοτήτων στάχτης, καθώς και θραυσμάτων από κάρβουνα και πολυμάτων τροφής, που ερμηνεύονται ως υλικό διαλυμένων εστιών. Επιπλέον στις επιχώσεις αυτές, μεταξύ των ασβεστοδαπέδων, περιέχονταν πολλά άλλα ευρήματα, κυρίως κεραμική, απολεπισμένα και τρυπτά εργαλεία, καθώς και κοσμήματα.
ο μικρός αριθμός των επιφανειών, των ταπέδων της Δράκαινας, είναι αναντίστοιχος της μακροχρόνιας νεολιθικής χρήσης της, ενώ οι επί αιώνες τυποποιημένη τεχνολογία κατασκευής τους υποδεικνύει πως είχαν πλέον έναν θεσμοθετημένο κοινοτικό χαρακτήρα. Συνεχίζω λίγο πιο γρήγορα, μια έτσι φωτογραφική, αν θέλετε, συνθετική παρουσίαση μιας φωτιάς στη σπηλιά και ας πάμε να δούμε υλικό της, κυρίως οργανικά κατάλοιπα και κινητά ευρήματα. Στη φωτογραφία βλέπετε σπόρους, στο βάθος δεν φαίνονται, σιτηρών, ενώ οι πρόσθετοι σπόροι, σε μεγέθυνση μικροσκοπίου, είναι από σίκα. Στο βιοαρχαιολογικό λοιπόν υλικό της θέσης, σίκα. Στο βιοαρχαιολογικό υλικό της θέσης εκπροσωπούνται αρκετά είδη φυτών και καταλήπων χερσαίας και υδρόβιας πανίδας. Επίσης, σε ένα δείγμα περίπου 30 εγγύων διαφόρων κατηγοριών διαγνώστηκε η παρουσία φυτικών ελαίων και ζωικών λοιπόν από την δουλειά της Δ. Μαρίας Ρόμπου και του καθηγητή Καρλ Χέρον από το Πανεπιστήμιο του Μπράντφορντ. Επίσης, σε μικρότερα ποσοστά εκπροσωπούνται στα δείγματα που σας ανέφερα εγγύων υπολείμματα από κερί μέλισσας και φυτικές ρετίνες, που μάλλον ήταν μια πρακτική στεγανοποίησης, οι ρετίνες εννοώ, στεγανοποίησης των τυχωμάτων, κυρίως πυθοειδών εγγύων. Πριν πάμε στους σπόρους, γιατί το ξέχασα, πάμε να δούμε πώς ήταν το περιβάλλον της σπηλιάς γρήγορα από την ανθρακολογική ανάλυση, δηλαδή αναλύσεις δειγμάτων κάρβουνου. 2793 μελέτησε η κυρία Μαριατίνου, η δόκτωρας Μαριατίνου, από τα αναλυτικά στρώματα της σπηλιάς, όπου η ανάλυση της παρήγαγε έναν πλούσιο κατάλογο θερμόφιλων και φωτόφιλων φυτών, φιλοπόλων ειδών, υγρόφιλων φυτών παρόχθιας βλάστησης και ορεινών κονοφόρων. Σε όλη τη διάρκεια της νεολιθικής χρήσης του σπηλαίου εκπροσωπούνται τα ίδια είδη, υποδεικνύοντας μικρή κλίμακα στη συχνότητα, μικρή αλλαγή στη συχνότητα παρουσίας τους. Στο Φαράγγι, λοιπόν, την 6η και την 5η χιλιετία διαβίωναν ένας μεγάλος αριθμός αϊφθαλών και φιλοπόλων ειδών. Στα πλέον άφθονα είδη ανήκει το είδος φιλήρεα και επίσης οι βελανιδιές, ενώ με μικρότερα ποσοστά εκπροσωπείται η πεύκη. Μια μεγάλη ποικιλία μικρότερων δέντρων και θάμνων συνιστούσε τον κατώτερο όροφο των φυτικών διαπλάσεων του Φαραγγιού, όπως αμυγδαλιές και φραουλιές. Στα πιο σκιερά και υγρά κατώτερα τμήματά του Φαραγγιού, οι φυτικές διαπλάσεις κλίμακας περιλάμβαναν φιλοπόλες βελανιδιές και υγρόφυλλα φυτά, όπως οι λιγαριές. Με πολύ μικρά, χαμηλά ποσοστά εκπροσωπούνται στα δείγματα ανθράκων της Δράκαινας η ελιά, πιθανόν κεφαλονίτικη ελάτη, ένα ορεινό κονοφόρο που αποτελεί μέχρι σήμερα βασικό στοιχείο των δασών του Ένου, ενώ στα δείγματα εκπροσωπείται πιθανότατα και η μαύρη πεύκη, που στις μέρες μας δεν φύεται πλέον στο νησί. Τα δείγματα ελιάς από τη Δράκαινα, από επικόσεις της 6ης χιλιετίας, αποτελούν ένα από τα προημότερα ευρήματα του είδους στον ελλαδικό χώρο, ενώ η παλιότερη ένδειξη παρουσίας ελιάς στον ελληνικό χώρο προέρχεται από τις επικόσεις της 7ης χιλιετίας του σπηλαίου Κύκλοπα στα Γιούρα των Σποράδων. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι μας έδωσαν τα φυτικά κατάλοιπα από τους καμένους σπόρους. Σύμφωνα με την δόκτωρα Ανάγια Σαρπάκη, στην πλειονότητά τους, τα φυτικά κατάλοιπα αποτελούνται από καλλιεργούμενα είδη. Έχουν αναγνωριστεί 3 ίσως και 4 είδη σιταριού, 2 είδη κρυθαριού, ποικιλία οσπρίων όπως φαγί και ρακάς και λίγοι καρποί όπως σίκα, σταφύλια και αμύγδαλα. Στα πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα αυτής της δουλειάς ανήκει η διαπίστωση ότι τα σιτηρά και τα όσπρια, μεταφέροντας το σπήλαιο σε προωθημένο ήδη στάδιο επεξεργασίας, η οποία πρέπει να είχε γίνει σε χώρο όπου αυτά αποθηκεύονταν μετά τη συγκομιδή. Άρα, στον οικιστικό χώρο, ο οποίος και πρέπει να αναζητηθεί στην περίπτωση της Δράκαινας
με απόλυτη βεβαιότητα σε αυτή την έφορη κοιλάδα των τζανάτων στα δυτικά του Φαραγγιού. Η συμπεριφορά που σας είπα σε σχέση με τους σπόρους υποδεικνύει ότι η μεταφορά των γεωργικών προϊόντων στη Θράκη απέβλεπε στην άμεση κατανάλωσή τους και όχι στην αποθήκευσή τους στο σπήλαιο. Επιπλέον διαπιστώθηκε ότι όλα σχεδόν τα σιδηρά και τα όσπρελα και τα σίκα και τα αμύγδαλα είχαν θρηματιστεί πριν το τελικό στάδιο επεξεργασίας τους για κατανάλωση. Η προετοιμασία αυτή παραπέμπει σε γνωστές παραδοσιακές τεχνικές για εύκολη και ταχεία παρασκευή τροφής, όπως το πλεγούρι ή ο χυλός. Ένα ιδιαίτερο και πολύ σπάνιο έβριμα για τον μεσογειακό χώρο και για την ελληνική εποχή αποτελεί το μικρότατο τμήμα καμένου νήματος, φυτικού νήματος, όπως αποφάνθηκαν οι ειδικοί του Πανεπιστημίου της Κοπενχάγης και του Εθνικού Μουσείου της Κοπενχάγης υπό την δόκτωρα Marie-Louise Noche. Και το βλέπετε, είναι μικρότατο, μικροσκοπικό, το βλέπετε στη τεράστια μεγέθυνση. Είναι μόλις 1 χιλιοστού και προέρχεται από το περιεχόμενο μιας εστίας, βρέθηκε. Έτυχε να διασωθεί και βέβαια να το δει και να το αναγνωρίσει η κυρία Σαρπάκη στο μικροσκόπιό της. Γι' αυτό και αποτελεί πλέον ένα από τα ενδιαφέροντα ευρήματα. Μένει να μάθουμε ακόμα το είδος του φυτού, από το οποίο και θα εξαρτηθεί, αν θέλετε, σε ποιο βαθμό ήταν κατεργασμένο. Επειδή είναι πάρα πολύ μικροσκοπικό, επειδή είναι ένα σπάνιο έβριμα, είναι προφανές ότι έχουμε αποφασίσει όλοι ότι δεν μπορεί να καταστραφεί, γι' αυτό και αναμένουμε να φτάσει κάποια στιγμή ανάλυσης του με μεθόδους νανοτεχνολογίας, μη καταστρεπτικές δηλαδή μεθόδους, στα ειδικευμένα ερευνητικά εργαστήρια της Grenoble στη Γαλλία. Και πάμε λίγο στα υλικά των οστών. Από αυτά λοιπόν, από τη Χερσαία Πανίδα, που αριθμεί περισσότερα από 10.000 οστά ζώων, έχουν μελετηθεί κατά κύριο λόγο 8.000 οστά που ανήκουν στην νεότερη νοηφική 1 της σπηλιάς, δηλαδή στην 6η και στις αρχές της 5ης χιλιετίας, μελετήτριά τους, η δόκτωρ Ελένη Κουτραποπούλου. Στα κατάλοιπα αυτά κυριαρχούν τα οικόσιτα, εγωπρόβατα με πολύ μικρότερες ποσότητες χείρων και σπανιότητα βοηδών. Στο μη πολυάριθμο σύνολο των ειδών άγριας πανίδας εκπροσωπούνται κατά κύριο λόγο ελαφοειδή, κυρίως το κόκκινο ελάφι, φαίνεται να υπήρξε το πιο συχνό θύραμα και ακόμα αγριόχειρη σε μικρότερη ποσότητα. Από την ανάλυση της σχετικής αντιπροσώπευσης των ανατομικών μερών των οικόσιτων ζώων προκύπτει μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα εικόνα διαχείρισης και χρήσης του ζωικού κεφαλαίου. Τα μικρά μυρικαστικά, καθώς και οι χείροι, έφταναν στο σπήλαιο ως επιμέρους ανατομικά διατροφικά τμήματα. Στο δείγμα δηλαδή υπερτερούν εκείνα τα τμήματα με τη μεγαλύτερη θρεπτική αξία, ενώ εκείνα που αντιστοιχούν σε χαμηλότερη διατροφική αξία, όπως το κεφάλι και τα απότατα άκρα, υπολείπονται, σχεδόν δεν υπάρχουν στη σπηλιά. Η διάταξη αυτή δείχνει αφενός πως ο σφαγιασμός, η εκδορά και ο τομαχισμός των ζώων δεν γίνονταν στο σπήλαιο των οικόσιτων ζώων, και αφετέρου πως μια σημαντική πλευρά της δραστηριότητας στη Δράκηνα επικεντρωνόταν στην προετοιμασία και κατανάλωση τροφής. Καθώς δηλαδή έχουμε φιλετάκια στη σπηλιά από τα εγωπρόβατα. Από τα δείγματα της παρουσίας άγριας πανίδας στο σπήλαιο διαφαίνεται πως κυνηγετικές ομάδες, οι μέλη τους, αξιοποιούσαν την στρατηγική θέση της Δράκηνας και τους πλούσιους οικοτόπους του Φαραγγιού και της περιοχής του, χρησιμοποιώντας το σπήλαιο ως ορμητήριο, στο οποίο μετέφεραν τη λία τους. Τώρα, αν την έτρωγαν και μια άλλη ιστορία, θα πούμε αργότερα. Τέλος, μάλλον δεν είναι τέλος ακριβώς, η μελέτη της υδρόβιας πανίδας από τη δόκτωρα Τατιάνα Θεοδωροπούλου αποκάλυψε μια περιορισμένη αλλά ενδιαφέρουσα εκμετάλλευση του θαλάσσιου περιβάλλοντος. Στο υλικό επικρατεί μια ομάδα ευώδημων οστρέων, τα οποία καταναλώνονταν πιο εντατικά στις πρώιμες φάσεις χρήσης της σπηλιάς. Πρόκειται για πεταλίδες, κοχλίδια και μύδια. Τα
ίχνη πάνω στο όστρο και οι τύποι σπασίματος των πεταλίδων και των κοχλιδίων επιτρέπουν να κάνουμε κάποιες υποθέσεις για τους τρόπους παρασκευής και κατανάλωσής τους. Τα μύδια λοιπόν είναι πιθανό ότι καταναλώνονταν αφού τα ζέσταναν για λίγα λεπτά σε ατμόβραστο νερό, προκειμένου να ανοίξουν οι θύρες τους, ενώ τα κοχλίδια μπορούσαν να καταναλωθούν είτε ομά είτε μαγειρεμένα. Οι πεταλίδες δεν χρειάζονταν παρά ελάχιστη προσπάθεια για την απόσπαση της σάρκας. Η παρουσία μικρού αριθμού των ψαριών σε στρώματα της νεότερης νεολιθικής αίνα πρώιμης χαλκολιθικής δίνει το στίγμα μιας ιδιαίτερης εκμετάλλευσης. Στο αρχαιοϊχθυολογικό υλικό εντοπίστηκαν κυρίως σπόνδυλοι και μόνο ένα θράσμα κρανιακού όστου από την περιοχή των βραχίων. Τα είδη που αναγνωρίστηκαν είναι το τονάκι, ο ροφός και το μελανούρι. Η παρουσία συγκεκριμένων τμήματων των ψαριών αυτών και η απουσία κρανιακών οστών μπορεί να υποδηλώνει συγκεκριμένη πρακτική ίσως τη μεταφορά ψαριών, αφού τους είχε αφαιρεθεί το κεφάλι, πρακτική που ευνοεί την διατήρησή τους ή την εισαγωγή και πάλι φιλέτων μεγαλύτερων ψαριών. Τέλος, σε σχέση με την υγρή πανίδα, από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία είναι η πληθώρα χανδρών, σχεδόν αποκλειστικά από το είδος Dentalium, θα το δείτε μετά. Η συλλογή του είναι σχετικά δύσκολη, καθώς ψαρεύεται σε μεγαλύτερα βάθη. Κάποιες φορές, βέβαια, μπορεί να βρεθεί και στην παραλία. Το επίμικε σχήμα του, το λευκό χρώμα και η φυσική οπή του προσφέρει μια πρώτη ύλη έτοιμη για χρήση. Στη σπηλιά βρέθηκαν και άλλα κοχύλια που πιθανότατα χρησιμοποιήθηκαν ως στοιχεία κόσμησης, όπως μικρά γαστερόποδα με οπές και διαμορφωμένα βραχιόλια από το είδος σπόνδυλους και τέρο, όπως θα δείτε μετά φωτογραφικό υλικό. Και τέλος, ενδιαφέρουσα είναι η παρουσία, ακούστε το αυτό, είναι κάτι που μάλλον δεν το ξέρουμε πολύ συχνά ή δεν το έχω ακούσει, θα μας πει η Κατερίνα ή Τρανταλίδου, αν το ξέρουμε πολύ. Η παρουσία δύο μεγάλων χαρόνια τριτώνες, οι τρίτονες οι γνωστοί μας, από στρώματα της νεότερης νεολιθικής αίνα. Η παρουσία τους στη σπηλιά της Δράκαινας χρήζει μάλλον ιδιαίτερης ερμηνείας, καθώς είναι γνωστή η χρήση τέτοιων μεγάλων οστρέων ως ηχοποιητικών και μουσικών οργάνων. Δεν αποκλείω καθόλου ότι πραγματικά οι τρίτονες συμμετείχαν στις γιορτές της Δράκαινας. Τα είδη της μικροπανίδας που έχουν μέχρι στιγμής προκύψει από τις επιχώσεις της σπηλιάς είναι κυρίως τροκτικά, όπως σπιτοποντική, δασοποντική, δασομιοξή, μαυροποντική και εντομοφάγο. Σπιτομυγαλή, μυγαλή, σκαντζόχυρος. Επιπλέον οστά από μικρές σάβρες και όπου οι σάβρες ήταν πολύ μάλλον έτσι λίγες, ενώ πολλά περισσότερα τα μικρά θηλαστικά ίσως ο σπιτοποντικός και ο μαυροποντικός που ανταλλαγούν το φυσικό περιβάλλον γύρω από τη θέση. Επίσης, σπιτοποντικός και μαυροποντικός είναι τυπικά παράσιτα και συχνάζουν σε χώρους ανθρώπινης δράσης και κατοίκησης. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα άλλα κινητά ευρήματα. Δεν θα σας διαβάζω πια, γιατί θα βαρεθείτε πολύ. Πάμε να δούμε τα αναλυτικά αγγεία και τη μελέτη του. Σας είπα ότι στους επικεφαλής αυτής της ομάδας τους βλέπετε μάλλον και τα τρία έτσι, μέλη, τα δυναμικά μέλη της ομάδας που βοηθήθηκαν από πάρα πολλούς φοιτητές των Πανεπιστημίων Θεσσαλίας, Αθηνών, Ιωαννίνων κτλ. Από δεξιά. Ο Βασίλης ο Λέτσιος, η Ανούλα Ιουδή και δίπλα τους ο Γιάννης ο Βοσκός, που πάρα πολύ τον ευχαριστώ για την μακροχρόνια συμβολή του στην καταγραφή της κεραμικής και Γιαννάκη, μάλλον πρέπει κάπως να εμπλακείς στη μελέτη της σπηλιάς. Υπάρχει χώρος για όλους. Στη φάση μελέτης βλέπετε κομμάτια, κοιτάξτε τα θράψματα των αγγείων, έχει ένα ενδιαφέρον. Στα πολλές δεκάδες κιλών, εκατοντάδες μάλλον κιλών κεραμικής από τη σπηλιά, είναι ενδιαφέρον ότι ένα πολύ μεγάλο τμήμα της δεν μπορεί να ανασυνθέσει ούτε μερικώς αγγεία, αλλά πολλά βρίσκονται μόνο σε σπάργανα. Κυρίως η γραπτή κεραμική, από την οποία έχουμε κάποια κομμάτια της και τίποτα άλλο στο σπήλαιο. Άρα λοιπόν πρόκειται για μια θραυστότητα που κατά τη γνώμη μου είμαι ο άνθρωπος που το ισχυρίζεται από τους μελετητές, νομίζω ότι υπήρξε σκόπιμη και έχουμε κάποιες εναποθέσεις αγγείων σε κομμάτια στη σπηλιά,
κυρίως γραπτών, όπως αυτό που κρατάει η Άννα Ιγουδή τώρα στο χέρι της. Ο Οδυσσέας Μεταξάς σχεδιάζει, και όχι μόνο ο Οδυσσέας Μεταξάς, για δύο άλλους ανθρώπους πρέπει να ονοματίσω, που ανήκαν στην ομάδα των σχεδιαστών του Σπηλαίου, τον Τηλέμαχο Βάιλα και μια άλλη φίλη, που δεν ήταν σχεδιάστρια, αλλά ήταν ενθουσιώδης, εθελόντρια, θα έλεγα, και αναδέχτηκε σε μια έτσι μεγάλη τελικά αρχαιολογική σχεδιάστρια, η Κική Λιοπούλου, που κρίμα δεν τη βλέπω μεταξύ μας. Λοιπόν, βλέπετε μερικά από τα εγγύα της νεότερης Νεολιθικής 1, βλέπετε τις χρονολογίες, δεν χρειάζεται να μιλώ πολύ. Ανασυνθέσεις κάποιων αγγείων αυτού του τύπου θα μπορούσε να είναι αγγεία, βρώσεις, αλλά και πόσες. Αυτά που βλέπετε είναι μικρές φιάλες, στυλωμένες, ιδιαίτερα αγγεία, πλακανίδες με ξυλατυχώματα. Είναι η μαύρη στυλβωτή κεραμική, αποτελεί αντικείμενο της διδακτορικής διατριβής του Βασίλη του Λέτσιου, αλλά πριν από τη διδακτορική του οφείλει να αποδώσει και να τελειώσει τη μελέτη άμεσα, γιατί πρέπει να δημοσιεύσουν. Λοιπόν, Βασίλη μου, σε αγαπώ πάρα πολύ και το ξέρεις, μαζί θα διαβούμε αυτό το Ρουμπικόν, τι να κάνουμε, πρέπει να τελειώσουμε. Λοιπόν, γελάει η Νίνα γιατί θα ήθελε να τα αποδώσει σε μένα τα ίδια και να μου πει τι λες δάσκαλε που δίδασκες. Και εγώ οφείλω στην Θεόπετρα πολλά. Λοιπόν, να χαλαρώνουμε λίγο. Είναι ιδανικά όλα, έτσι Βασίλη, με το όνομα, συγγνώμη. Λοιπόν, όχι θα το πράξουμε Νίνα, μην ήσυχη, θα κάνω ό,τι μπορώ, όπως θα πρέπει να κάνουμε όλοι ό,τι μπορούμε και για τη Δράκη, να επιτέλους να δημοσιεύσουμε. Λοιπόν, βλέπετε πολύ ωραία κομμάτια, κοιτάξτε λίγο τα σχέδια, τα τοποθέτησα σκόπιμα για να αντιλαμβάνεστε λίγο από τα κομμάτια, από τα θράψματα, πώς προσπαθούμε τελικά να δημιουργήσουμε την εικόνα των αγγείων. Βλέπετε ένα ωραιότατο έτσι, γραπτό, ωραιότατο για μας, είναι ολιθική, δεν ξέρω τι λέγαμε, έτσι, γραπτό εσωτερικά και εξωτερικά αγγείο, που είναι μια μεγάλη ανοιχτή φιάλη με πόδι. Δεν το βλέπετε, τα κάτω τμήματά της είναι κομμάτια από τα πόδι της, δηλαδή ήταν υπερυψωμένο το αγγείο. Άλλα κλειστά αγγεία, της αποκαλούμενης ουρφύρνης κεραμικής. Εγώ λέω με αυτά, για όσους έτσι μπορούν να με παρακολουθήσουν, ότι η Δράκαινα μοιράζεται, όσον αφορά τα ουρφύρνης, κοινά στοιχεία με την Οτολοκαρνανία, που βρίσκεται απέναντί της και που δεν της χωρίζει ο διάβλος, που χωρίζει τα νησιά, κατά την άποψή μου, αποτελεί μια μεγάλη λίμνη. Δεν χωρίζει αυτή η θάλασσα, μάλλον ενώνει. Παρ' όλα αυτά, η Δράκαινα ίσως, δεν είμαι καθόλου σίγουρη, έχει μια μικρή διαφορά. Τη λέω τελικά, σε αυτούς τους χρόνους, την κόκκινη σπηλιά. Πολλά κομμάτια της είναι περισσότερο κοκκινοπά. Το χρώμα δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, μπορείτε να έχει μια ιδεολογική χρήση, ένα συμβολισμό. Δεν ξέρω αν ανακαλεί το αίμα ή κάτι άλλο, ή τη δύναμη, αν θέλετε, μέσω των ζώων. Αλλά πρέπει να σας πω κάτι που ο Βασίλης δεν το πιστεύει και τσακωνόμαστε για αυτό το πράγμα πάρα πολύ συχνά, ότι ακόμα και τα στυλβωτά μαύρα αγγεία της διασώζουν μια κόκκινη πάστα που μάλλον έφυγε στην πορεία των χρόνων. Εγώ τη βλέπω σε πάρα πολλά αγγεία, γι' αυτό και επιμένω ότι τελικά η Δράκαινα ήταν μια κόκκινη σπηλιά, δεν ξέρω αν ήταν κοκκουέ τότε στην εποχή της, κάτι έκανε. Λοιπόν, βλέπετε άλλα αγγεία, κλειστά ή ανοιχτά. Και κοιτάξτε, ας πούμε αυτό το κομμάτι είναι μοναδικό. Από το αγγείο το συγκεκριμένο, που είναι ένα μαυρόχρωμο, εξαιρετικό, δεν υπάρχει τίποτα άλλο στη σπηλιά. Πολλοί συνάδελφοι μου λένε, μα δεν μπορούμε να πούμε ανοησίες. Δεν μπορείς να ακολουθείς και να παρακολουθείς τελικά μόνο τις απόψεις που λέγονται διεθνώς, ότι έχουμε θραυστότητα μεγάλη, αποσπασματικότητα. Είμαι σίγουρη από αυτό. Και είμαι σίγουρη γιατί σας είπα εξ αρχής, όλο το υλικό της σπηλιάς πέρασε από κόσκινα. Ένα μεγάλο κομμάτι του πέρασε από νεροκόσκινα. Δεν μπορεί, ενώ σε άλλα αγγεία έχουμε τα μικρότερα κομματάκια τους. Δεν μπορεί. Πού πήγαν αυτά τα αγγεία? Πιστεύω όμως ότι υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες πρακτικές, είναι αλλού τα αγγεία τους. Είναι στους χώρους διαμονής. Με κάποιο τρόπο οι άνθρωποι τελικά συνενώνουν, αν θέλετε, τους χώρους δραστηριότητας. Μα ακούτε να μιλώ και μου δίνει τη ευκαιρία έτσι όταν δεν έχω τα κείμενα, να σας πω ότι
οι κοινωνίες των ανθρώπων έχουν πολλούς χώρους δράσης. Ένα οικιστικό σύνολο δεν είναι μόνο του. Υπάρχουν και άλλοι δικοί χώροι. Εκεί που θα αφήσουμε πιθανά, που το κάνουμε παντού μέχρι και σήμερα, το κάνουν από αιώνα οι άνθρωποι έτσι. Έχουμε τους χώρους βοσκής, αλλά και κάποιους χώρους, μπορεί να είναι σπηλιές ή ανοιχτοί χώροι στο ύπαιθρο, που έχουν χαθεί διαπαντός ειδικής λειτουργίας. Κάποτε έλεγα, θυμάμαι στους φοιτητές μου, ότι ένα φτερό, έτσι, αφημένο, πιθανά σε μια σχισμάδα του βράχου, μπορεί, ή δεν ξέρω τι άλλο, να οριοθετεί χώρους δράσης κοινωνικών ομάδων. Ποτέ δεν θα το μάθουμε. Αυτή η σπηλιά, θυμηθείτε το, έχει σημασία για να την αντιληφθούμε στον χώρο. Βρισκόταν σε ένα κέριο σημείο ενός φαραγγιού βασικού άξονα, σήμερα ακόμα οδικού άξονα, μεταξύ θάλασσας αυτών και ενδοτέρων του νησιού. Και συνεχίζουμε, κοιτάξτε, Αγγεία εγχάρακτα, δεν ξέρω αν βλέπετε στο επάνω, βλέπετε κάτι ποδαράκια από πτηνά. Και εκεί πύρταχα τα βλέπεις, μπορούμε να πούμε αν είναι τι ποδαράκια είναι αυτά, τι εξωτικό πουλί έχουμε. Η Κική μας αφιερώνει κάθε μέρα καταπληκτικά στο Facebook, κάθε πρωί έτσι όλοι βλέπουμε τα πουλιά που έχουμε στον Εθνικό Κήπο, στην Αθήνα ή σε άλλα μέρη των Αθηνών. Σε όλα πράγματα, τις καθημερινότητες, είναι και αυτό, τα social media μπορούν να προσφέρουν και άλλες χαρές καθημερινά. Βλέπετε λοιπόν εδώ τμήματα τετραποδικών αγκίων. Ξέρω ότι μία αρχαιολόγοι δεν μπορεί να το φανταστείτε. Και εδώ, άλλο ένα, το ίδιο pattern. Ένα μόνο ποδαράκι από ένα τετραποδικό σκεύος, όπως το κάτω αγκείο, έχει σωθεί από τη Δράκαινα. Μόνο η λαβή ενός και τμήμα της, ενός άλλου αγκείου, τέτοιου, μιας έσουλας, έχει διασωθεί. Κάτι με παρακολουθείς και με καταλαβαίνεις που φαίνεται. Άλλα κομμάτια, κοιτάξτε αυτά τα ιδιαίτερα αγκεία, από το κάτω, από την απεικόνιση του κάτω, μπορείτε να καταλάβετε αυτό που λένε τετραποδικά αγκεία, περίεργα, ασχημούλικα, έτσι μοιάζουν με σέσουλες, παράσια, μια κατηγορία τους. Άλλα έχουν δακτυλιώσιμες βάσεις, από κάποιους λέγονται salt bases, αλλά η πιο κοινή τους ονομασία είναι ρητά. Και μάλιστα τάνιλος scoops για τους αρχαιολόγους της περίοδου της Βίντσο. Λοιπόν, πάμε σε μια άλλη φάση της δουλειάς. Είμαστε στη μετάβαση κάπου, έτσι δεν είναι Βασίλη, μεταξύ της νεότερης Νεολιθικής 1 και της νεότερης Νεολιθικής 2. Έχουμε μία δυσκολία στο να χρονολογήσουμε αυτή την περίοδο που εμφανίζονται αυτά τα συγκεκριμένα πυθοειδή με τα σκοινιά. Νομίζω ότι ο Γιώργος Φακορέλης πρέπει να έρθει να κάνουμε μαζί εκ νέου μία seriation analysis για τις ραδιοχρονολογήσεις για να μπορέσουμε να πλησιάσουμε και να προσεγγίσουμε ζητήματα της έρευνας, γιατί πράγματι έχουμε δυσκολία αν αυτό το εντάξουμε στην νεότερη Νεολιθική 1 στο τέλος της, που λέει ο Βασίλης, και εγώ επιμένω ότι αυτά σηματοδοτούν την απαρχή της Χαλκολιθικής, της νεότερης Νεολιθικής 2 περίοδου για τη Δράκαινα. Είδατε πόσο σας λέω. Και μπαίνουμε κανονικότατα στην νεότερη Νεολιθική 2, όπου, για θυμηθείτε τα προηγούμενα αγκία, αλλάζει εντελώς το κλίμα. Ξανά τα κόκκινα, αλλά αυτή τη φορά άλλη αντίληψη διακόσμησης, συνολικά άλλα αγκία, κοιτάξτε το κάτω δεξιά, πάστες, πάνω στον πυλό και γραπτά κοσμήματα που δεν φαίνεται εδώ, πάνω σε αυτό το λευκό υπόβαθρο. Τέτοιου τύπου αγκία φαίνεται να χαρακτηρίζουν για την περίοδο το κεντρικό σύμπλεγμα των Ιωνίων, γιατί τα βρίσκουμε και σε μια άλλη γνωστή σπηλιά, στα νότια της Λευκάδας, στην Χειροσπηλιά. Άλλα ωραία μεγάλα αγκία επίσης σε πόδι. Κοιτάξτε κομματάκια αγκίων εκπληκτικών της νεότερης Νεολιθικής 2 και ένα από τα λίγα, ένα δίχρωμο αλφωτό, crusted, με κόκκινη και λευκή κόσμηση. Είναι μικρό αγκείο, μη σας φαίνεται πολύ μεγάλο, τόσο περίπου, μοιάζει να έχει και ένα ποδαράκι. Δεν ξέρουμε πολλά τέτοια αγκεία. Κάτι δεν σου θυμίζει κάτι από τον πύργο. Εμένα, εννοούσα τα πρωτομηνοϊκά, αλλά καμία σχέση πλέον τώρα. Πάμε σε κάτι άλλο. Πάρα πολλά αγκεία, εργαλεία από πυρητό.
πυρητόλιθο κυρίως, εργαλείο του αποκρουσμένου λιθού. Βλέπετε μία από τη συλλογή. Έχουμε 570 περίπου εργαλεία αυτού του τύπου, τα μελετά, εκτός από τις αιχμές βελών. Ο Νίλς Αντρέασεν. Ξέρουμε λοιπόν ότι υπάρχουν στο υλικό της σπηλιάς αρκετά αντικείμενα διατριτικά και βέβαια, όπως βλέπετε, και αρκετές λεπίδες. Το κυρίαρχο εργαλείο όμως, θέλω να το κρατήσετε αυτό στο μυαλό σας, γιατί κάποτε τσακωνόμασταν πολύ και με τον Νίλς και χρειάστηκε πολύς χρόνος μέχρι να αντιμετωπίσουμε. Συγγνώμη, εκτός από τα 570 εργαλεία, έχουμε πάνω από 8.000 απορρίμματα της κατεργασίας του πυρητόλιθου που γινόταν στη σπηλιά. Και κυρίως αυτό που γινόταν στη σπηλιά ήταν η κατεργασία του κόκκινου, γηγενή, τοπικού πυρητόλιθου. Όπως γνωρίζουμε με απόλυτη ασφάλεια από τη δουλειά που έχουμε κάνει με τον ορεικτολόγο Βασίλη Μέλφο για την κατασκευή ενός είδους αιχμών βελών. Ακούστε πάλι το κόκκινο. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι αρχικά παλεύαμε πολύ με την ιδέα ότι δεν βλέπαμε συνολικά στη σπηλιά παρά υλικό του αποκαλούμενου οικιακού τύπου. Domestic type, μου έλεγαν όλοι μέχρι το 2003, 2004, 2005, που άρχισε και η συστηματική μελέτη του υλικού, όπου χρειάστηκε πραγματικά, αν θέλετε έτσι, πολλά debates, δηλαδή να δούμε ξανά και ξανά το υλικό. Και θέλω να σας πω ότι τελικά, ενώ στην αρχή βλέπαμε περισσότερο τα διαμορφωμένα ή αυτά που γνωρίζαμε οι αρχαιολόγοι ως πλήρως διαμορφωμένα εργαλεία, ανακαλύψαμε στην πορεία ότι η πλειονότητα του υλικού των απολεπισμένων εργαλείων ήταν εργαλεία πρόχειρα κατασκευασμένα, χωρίς ρετουσαρίσματα. Χρειαζόταν μια απλή, αν θέλετε έτσι, δημιουργία μεγάλων ξέστερων μαχαιριδίων. Γίνεται χαμός στη σπηλιά με τέτοιου είδους υλικό. Και είναι ένα μεγάλο ερώτημα, αν και αλλού έτσι έχουμε αντίστοιχα υλικά που δεν τα αντιλαμβανόμαστε εκ πρώτης όψεως. Όμως, και αυτό που σας λέω μπορεί να είναι το ειδικό χαρακτηριστικό, το ειδικό ένα από τα χαρακτηριστικά που εμπλέκονται στην ειδική δραστηριότητα της Δράκενας αυτών των περιόδων. Συνεχίζω και σας δείχνω κάτι από ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον σύνολο. Το λέω και το ξαναλέω, έχουμε γράψει και θα γράψει πολλά ακόμα ο Οδυσσέας Μεταξάς, που το μελετά. Πρόκειται για τις αιχμές βελών. Είναι όλες από πυρητόλιθο. Η πρώτη και η δεύτερη σειρά αποτελούν κεφαλές ροπάλων ή όπως λέγονται, που σε άλλες περιοχές του Αιγαιακού χώρου έχουν εξαφανιστεί για την περίοδο που συζητούμε, ενώ στην Δράκαινα, άρα και στην Κεφαληνία, συνεχίζουν επίμονα να χρησιμοποιούνται μέχρι και την 5η χιλιετία. Όμως, η αλλαγή που παρατηρείται, εκεί που μοιάζει, και δεν είναι το μοναδικό στοιχείο, η Δράκαινα να αγκαλιάζει, να εναγκαλίζεται, αν θέλετε, πιο σοβαρά τον έξω κόσμο, την νεολιθική της εποχής της. Είναι η τελευταία σειρά αιχμών βελών, αυτές με μίσχο και άγκιστρα, όπου δεν είναι τυχαία η μορφολογία από την ακριβή χρήση. Μιλάμε για, ενώ οι άλλες αιχμές, ή αυτές που βλέπετε με εγκάρσια αιχμή, αυτή ας πούμε, δημιουργούν, όπως λέει ο Οδυσσέας, κυρίως στο θύραμα, ανοίγουν πληγές και απλώς χαίνει έτσι, το αίμα κτλ. Οι άλλες, έτσι, είναι ακριβίες αιχμές, διαπερνούν το θύραμα. Το ζήτημα είναι ότι αυτές, κοιτάξτε λίγο, τις αιχμές, τις βλέπετε και μόνοι σας, δεν είναι θραυσμένες, όπως ενώ θρηματισμένες σε μικρά κομματάκια, όπως βλέπετε, τα αγγεία. Μια άλλη εικόνα αυτού του υλικού είναι σχεδόν ακέραιες. Κάποιες έχουν χρησιμοποιηθεί, είμαστε σίγουροι, σε κυνηγητική δραστηριότητα. Πολύ θα θέλαμε να κάνουμε και κάποια μορφή microwear ανάλυσης και να μάθουμε αν διασώζουν αίμα ή κάτι άλλο. Πολύ θα το θέλαμε να έχουμε την πληροφορία, αλλά είναι ολόκληρες σχεδόν, ενώ έχουν χρησιμοποιηθεί. Αυτό λέει ότι κάποια στιγμή, και δεν είναι το μοναδικό υλικό της σπηλιάς, θα δείτε και παρακάτω, υπάρχουν πολλά αντικείμενα που αφού
χρησιμοποιήθηκαν για ένα πεπερασμένο σκοπό, για μια πολύ συγκεκριμένη, αν θέλετε έτσι, δραστηριότητα, εναποτέθηκαν. Έπρεπε να εναποτεθούν πλέον στο σπήλαιο, δεν υπήρχε κανένας λόγος να χρησιμοποιηθούν εκτός της δραστηριότητας για την οποία αρχικά έπρεπε να χρησιμοποιηθούν. Το ίδιο pattern, η ίδια εικόνα, αν θέλετε, των λίγο χρησιμοποιημένων εργαλείων και εναποτεθειμένων στη σπηλιά, δίνει ένα άλλο μεγάλο υλικό, 470-480 περίπου τριγεία και τριπτήρες ή αυτού του τύπου αγκίων. Μελετάω ο Αντάσος Πεκιάρης, όπου κάποια από αυτά έχουν χρησιμοποιηθεί στην σύνθλιψη, αν θέλετε, οι κομμάτια μας σιδηρών, αλλά όμως, κατά κύριο λόγο, ήταν πολύ ενδιαφέρον, για την παραγωγή χρωστικών ουσιών. Είναι κάτι ιδιαίτερο. Επίσης, στη Δράκαινα, κοιτάξτε αυτό το κομμάτι, το κόντριλο, τον αποκαλούμενο γκετίτη. Είναι ένα υλικό που περιέχει πολύ σίδηρο. Σε 2-3 χιλιόμετρα απόστασης από τη Δράκαινα βρήκαμε και εμείς οι ίδιοι κονδύλους. Αυτός ο κόνδυλος είναι νεολιθικός κόνδυλος. Έχουμε άλλους 3-4 ακόμα. Ενώ πολλά από τα αποκαλούμενα τριπτά, αυτό που βλέπετε έτσι τα μεγάλα κομμάτια, ήταν εμβαπτισμένα, διαποτισμένα μέσα σε αυτόν τον γκετίτη, ο οποίος, ακούστε μια άλλη έτσι, ιστορία που τη μάθαμε κι εμείς, ο γκετίτης αυτός, θερμαινόμενος στους 200 βαθμούς, μετατρέπεται, μετασχηματίζεται σε αυτό το ωραιότατο κόκκινο υλικό, τον αιματίτη, με τον οποίο δημιουργόταν η κόσμηση στα γραπτά αγκία. Δεν υπάρχει αιματίτης στον Ιόνιο χώρο. Είχαμε τρελαθεί όταν βλέπαμε, όχι εγώ, ο ρηπτολόγος, και έλεγε αιματίτη βλέπω, αλλά το Ιόνιος χώρος δεν έχει αιματίτη. Κρουστηράκια και διάφορα άλλα υλικά. Θέλω να κρατήσετε, είναι πολύ ενδιαφέρον το κομμάτι των τριπτών, επίσης αντικειμένων, αυτό που σας είπα. Υπάρχουν κομμάτια, μάλλον πολλά αγκία, σε διαφορετικές μικρές περιόδους χρήσης της σπηλιάς, χρησιμοποιήθηκαν και τα άφησαν πάνω καταθήκη στη σπηλιά. Και για θυμηθείτε τώρα, ξανά κοιτάστε στο δάπεδα, έλεγα κάποια στιγμή, αρχίστε να συνδέετε, γιατί αυτό πρέπει να κάνουμε, αυτό κάνουν οι αρχαιολόγοι, συνθέτουν παραστάσεις σε αυτό που λέμε η αρχαιολογία των πλαισίων, η αρχαιολογία των συμφραζομένων, η contextual archaeology, όπου έρχονται τα δάπεδα και σκεπάζουν, σας έλεγα κάποια στιγμή, σφραγίζουν παλαιότερες χρήσεις της σπηλιάς. Βλέπετε ένα μορφοποιημένο κομμάτι από σπόνδυλους και τέροπους, δίπλα του βλέπετε το τεντάλιουμ, μικρές χάνδρες που θα είναι είτε από τεντάλιουμ, είτε από ένα υλικό, εδώ κολλάει λίγο τώρα, θα λέω εγώ μέχρι να ξεκολλήσει. Λοιπόν, είσαι σε αυτές λοιπόν τις επιχώσεις της σπηλιάς. Πολλά βρε παιδιά, πολλές χάνδρες. Δεν ξέρω αν είναι, δηλαδή νομίζω ότι μάλλον είναι ένα υλικό η χάνδρα. Μάλλον σε πολλά σπήλαια τη βρίσκουμε. Αυτές οι χαντρολές ήταν ορατές, πολύ μικρολές. Όταν σκάβαμε, μας έφευγαν πάρα πολλές. Πρέπει να έχουν φύγει, δηλαδή έχουμε διασώσει πάνω από 300 περίπου, κυρίως από το νεροκόσκινο, έτσι, από τις επιλεγμένες επιχώσεις που ήταν δείγματά τους. Μπορείτε να φανταστείτε πόσες άλλες, δεκάδες εκατοντάδες πιθανά ακόμη έχουμε χάσει. Ένα ερώτημα. Τι γίνεται με αυτές τις χάντρες, σπάζουν δηλαδή και έτσι μένουν στη σπηλιά, και τι γίνεται με αυτές τις όχρες. Τώρα βέβαια παίζω ένα ρόλο, μάλλον σας οδηγώ να αποδεχτείτε αυτό που θα ήθελα να πω, αλλά δεν είναι ο στόχος μου, κάνω πλάκα. Κοιτάξτε ένα άλλο έτσι πολύ ενδιαφέρον κομμάτι, από σπόνδυλους και τέροπους, ένα λευκοπό χρώμα. Εμείς τα έχουμε συνθέσει βέβαια αυτά τα κοσμήματα, τα βρήκαμε όμως όλα μαζί σε κάποιο σημείο και μας επιτρέπεται να δίνουμε αυτή την εικόνα πώς το φορούσαν. Έναν κόσμο με λαιμού, χεριού, υποδιού ή ήταν επίρραπτα πάνω σε κάποια ρούχα. Καταλαβαίνετε, προσέξτε, μην οδηγούμαστε πάντα εκεί που θέλουμε. Δεν ξέρω που τα φορούσαν, ή βέβαια μπορούν να τα φορούσαν και στα μαλλιά τους και να έκαναν υπέροχα κοτσιδάκια. Και αυτό να ήταν ένα χαρακτηριστικό κοινωνικών ταυτοτήτων και ατόμων. 2-1 πιθανά κοτσιδάκια τέτοια, 25 ο άλλος. Λέμε, ένα παράδειγμα. Ξέρετε, μας δίνει πολλές χαρές, πιθανά, οι φαντασιώσεις, έτσι, προϊστορία. Λέμε πράγματα που θα μπορούσαν να
να προσεγγίζουν κάτι, να είμαστε πολύ πολύ μακριά από αυτό που συνέβαινε στην πραγματικότητα. Είναι ένα πάζλ από τα απορρίμματα, από τα κατάλοιπα της αρχαιότητας. Θα μείνω πολύ λίγο σε αυτήν. Σας δείχνω έναν χάρτη, έναν κόσμο των εξωγενών πρώτων υλών και των δυνατοτήτων ή μάλλον των δικτύων επικοινωνιών που είχε το νησί ο Πόρος, όχι βέβαια η Δράκαινα, κοινωνία είναι νεολιθική σε αυτό το φαράγγι. Υπογραμμίζω ότι γνωρίζουμε πολύ καλά ότι στην περιοχή που σήμερα βρίσκεται ο Πόρος και είναι όλοι οι δημιούργοι, μα ξέχασα να σας το δείξω, έτσι από το Google φαίνεται πολύ καθαρά, ο Βόχινας, το ποτάμι του Φαραγγιού, έχει αποθέσει υλικά πάνω στα οποία έχει δημιουργηθεί ο σημερινός Πόρος, ο οποίος βέβαια είναι ένα προϊόν της μετασυσμικής κεφαλονιάς, ενώ παλαιότερα στην ίδια περιοχή συνέβαινε, σχηματιζόταν ένα φιόρδ, ένα μικρό φιόρδ μάλλον, έτσι μπορώ να το πω, ένας ορμίσκος που έμπαινε βαθιά μέσα στο φαράγγι και δημιουργούσε ένα φυσικότατο, αν θέλετε, λιμάνι. Ένα λιμάνι που θα χαρεί πάλι ο φίλος μου Μεταξάς και ο κύριος Βασιλάκης, και εγώ πια πιστεύω ότι θα μπορούσε σίγουρα. Τότε ήταν, έχουμε το προγενέστερο λιμανάκι που έγινε μετά το μεγάλο λιμάνι, λοιπόν, έτσι της ομιλικής, ας το πω της μικυναϊκής περίοδου. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο, βλέπετε από τους λίγους πελέκες που έχουμε, το υλικό τους είναι το ενδιαφέρον, δουλειά και πάλι του Βασιλείου του Μέλφου, με ειδικά στοιχεία. Προέρχεται λοιπόν ο γάβρος, ένα ιδιαίτερο πέτρωμα που δεν επιχωριάζει στον Ιόνιο χώρο, μάλλον από την περιοχή των Γρεβενών. Εδώ μπορώ να σας πω μια άλλη πολύ ωραία ιστορία, είναι ενδιαφέρον, σας φαίνονται τεράστιες οι αποστάσεις. Από την Κεφαλονιά είναι πολύ εύκολο κανείς να φτάσει μέχρι τις εκβολές του Αχελώου. Έχει συμβεί στη φάση της σταφιδοπαραγωγικής, το πρόβλημα, το σταφιδικό που έχει η Κεφαλονιά, που έβγαιναν με μικρές βαρκούλες, υπάρχουν καταγραφές πρόσφατες και έφταναν μέχρι τον Αχελό και τον διέπλαν. Κάποτε ήταν ένας διαπλεόμενος ποταμό και εκεί ρίζωναν και έχουμε κεφαλονίτες σήμερα κατά μήκος του Αχελό, ολόκληρες οικογένειες που έχουν διαμείνει. Οι μικρές χάντρες που σας έλεγα άλλη φορά, έτσι όχι μάλλον, δεν σας το ξαναπεί αυτό, είναι από τάλκι. Ένα πολύ μαλακό υλικό που επιδέχεται επεξεργασίες και μπορεί τελικά να διατρεπηθεί πολύ εύκολα. Το υλικό του είναι κάπου σε πυρηγενή πετρώματα. Οι αναλύσεις μας, που είναι πολύ μικρές οι χάντρες, είναι αδύνατον να μας δείξουν μέσω των αναλύσεων σπανίων γεών που επιχειρήσαμε τον ακριβή χώρο προέλευσης. Υποθέτουμε όμως ότι όπως και ο γάβρος, μάλλον πρέπει να ανήκει στα ίδια δίκτυα διάδοσης και δύο είναι οι πιθανές περιοχές, η ίδια περιοχή της Υπήρου ή ακόμη και η Αργολίδα. Βλέπετε χάντρες από γύψο Ζακίνθου, οψιανό, έχουμε περίπου 90 τέχνεργα από οψιανό και από τα δύο λατομεία, τα γνωστά λατομεία της Μήλου και επίσης ένα τμήμα αγγείου μαρμάρου. Οι αναλύσεις έδειξαν ότι είναι αξιακό το μάρμαρο. Νομίζετε, μου δίνει την ευκαιρία να πω στους δεν είναι αρχαιολόγοι. Δεν σημαίνει ότι οι νεολιθικοί ποριώτες γνώριζαν κατά πού θεκείται ακριβώς η Μήλος ή ξέρω εγώ η Νάξος ή κτλ. Τα δίκτυα επικοινωνίας είναι αλληλοπλεκόμενα. Μπορεί να έρθει δηλαδή μέσω Ευβοίας, Αττικής, δεν ξέρω πώς να φτάσε στην στερεά Ελλάδα ο Οψιανός και με κάποιο τρόπο μέσω στεριάς, έτσι, από κοινότητα σε κοινότητα, έφτασε πιθανά ως δώρο ή κάτι τέτοιο ή ως ύλη μέχρι και την Κεφαλονιά. Κλείνω, ξαναβλέπετε, θα σας διαβάσω μόνο, ή μάλλον δεν πειράζει, θα σας πω, για να μην κάθομαι πάλι. Δεν είναι εύκολο το να φτάσουμε σε συνθέσεις υλικού. Συζητάμε πάρα πολύ έντονα, ακόμα και τώρα με όλους τους συναδέλφους μου. Θεωρώ ότι έχουμε όλα τα στοιχεία
πάνω στο οποίο μπορούμε να πατήσουμε και να δημιουργήσουμε κάποιες εικόνες της χρήσης της. Η σπηλιά δεν είχε συνεχείς χρήσεις. Είμαστε σίγουροι. Μπορεί δηλαδή, ένα παράδειγμα σας φέρνω, να είχε χρήσεις σε διάφορες εποχές του χρόνου, το 2000, μάλλον το 5011 π.Χ., αλλά μπορεί μετά να συνέβαινε αυτό μετά από 5 χρόνια, να έχει μικρές διακοπές που δεν μπορούμε να τις δούμε αρχαιολογικά. Ή να μην είχε, να είχε ενιάυσιες μία φορά ή 2 φορές το χρόνο. Ή κάποιες ομάδες να πήγαιναν σταθερά για πολύ λίγο, αλλά η ειδική δραστηριότητα που πιάνουν μέσα αυτών των αποθέσεων που χώνουν αγγεία, αφήνουν κάποια κοσμήματα σπασμένα ή σπάζουν χάντρες, σπάζουν αγγεία. Και υπάρχουν, Βασίλη μου, υπάρχουν στη φάση της ανασκαφής, τα βλέπαμε. Εγώ τα έχω ακριβώς μπροστά μου, έχω όλη την ανασκαφή κάποιων στιγμών μπροστά μου. Έτσι είναι, σπάζανε αγγεία. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία τι λέω εγώ μόνο, αλλά μοιάζει να έχουμε λοιπόν συναθρήσεις ειδικού τύπου, λίγων ατόμων, όπου βασικό στοιχείο αυτών των συναθρήσεων ήταν η τροφή. Μπορεί και να πίνανε κάτι πις. Κατασκεύαζαν όμως εκείνη την ώρα κάποια γρήγορα φαγητά, fast food, ένας χυλός κτλ. Και φαίνεται ότι παρόλα αυτά το συνδύαζαν με παραγωγή εργαλείων κάποιες φορές, όχι πάντα. Αυτό που σας λέω δεν αφορά όλη τη χρήση της σπηλιάς. Φαίνεται να έχουν και κάποιες διαφοροποιήσεις σε κάποια επεισόδια. Κατασκευάζουν εργαλεία και κάνουν και κάποια κυνηγητική δραστηριότητα, μεταξύ άλλων και πολλά τόξα. Αυτά τα χαρακτηριστικά οδηγούν εμένα. Υπάρχουν πολλές δυνατότητες ερμηνείας αυτού του υλικού. Προείπα ότι μάλλον θα πούμε με τον Οδυσσέα να τα ξέρω αρκετά στο συνέδριο του Ιουνίου, στο Communities in Transition. Έτσι δεν είναι, σωστά το λέω πω. Ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι μπορούμε να φανταστούμε ότι, ίσως δεν πέφτουμε και πολύ έξω, να πούμε ότι μία μορφή τελετών μπορεί να συμβαίνουν πολλές. Περισσότερες από αυτές μπορούμε να φανταστώ. Μία από αυτές, τις τελετές, θα μπορούσε να έχει σχέση με αυτό που λέμε την είσοδο έτσι, των νέων αγοριών στη ζωή των ενηλίκων. Είναι τελετές ενηλικίωσης, οι αποκαλούμενους, όπου σε όλο τον κόσμο, αν δείτε, ακόμη και σήμερα συμβαίνουν σε προβιομηχανικές κοινωνίες, ότι πρέπει να αποδείξουν οι νεαροί έφηβοι, αυτοί μπορεί να ήταν 12χρονα αγόρια ή 15χρονα, ότι μπορούν να περάσουν στην κοινωνία των μεγάλων, στηρίζοντας την κοινωνική ομάδα. Και τι πρέπει να αποδείξουν? Συνήθως μπορούν να κατασκευάσουν εργαλεία, μπορούν να κυνηγήσουν. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό πάντα, έτσι παντού συνδυάζονται αυτές οι τελετές ενηλικίωσης που αργότερα η Καθολική Εκκλησία τις έχει εντάξει με άλλη μορφή στην καθημερινότητα των Ευρωπαίων ή των Αμερικανών. Λοιπόν, ή να κυνηγήσουν ή ακόμα και να αλλιεύσουν. Σας δίνω λοιπόν μία οπτική πιθανά των μυστικών της Δράκυνας. Μια άλλη που θέλετε να καταγράψετε και τελειώνω με αυτό το κομμάτι και θα σας πάω μόνο σε 2 σύγχρονες, αν θέλετε, παρεμβάσεις πλέον της ομάδας μας προς το κοινωνικό σύνολο, είναι τα ίδια τα ασβεστοδάπεδα. Ήδη έχω προκάνει και σας έχω πει ότι νομίζω ότι σφραγίζουν παλαιότερες επιφάνειες. Όταν σκάβαμε, θυμάμαι ότι σε όλους το έλεγα, και ποιος μπορεί να μας πει τώρα, ρε παιδιά, πότε έγινε αυτό το σφράγισμα, δηλαδή αυτοί που αν θέλετε, ήσαν οι χρήστες, έτσι, τέλειωσε ένα επεισόδιο, δεν ξέρω τι ήταν τελετή ενηλικίωση, τι άλλο συνέβαινε, οι ίδιοι πολύ σύντομα, γι' αυτό λέω Γιώργο, πρέπει να χρονολογήσουμε, επανέρχονται και σφραγίζουν και κάποια άλλη στιγμή, όταν συμβαίνει στη ζώσα κοινωνία, ή όποιες κρίσεις. Μπορεί να έχουμε και αψημαχίες. Δεν ξέρω τι κρίσεις, φοβεροί σεισμοί και καταπονισμοί πάνε πίσω τη σωτιά. Έχουμε πρόβλημα, αν θέλετε, τροφικό ή δεν ξέρω ποια άλλα προβλήματα οικονομικής, αν θέλετε, φύσους κτλ. Δημιουργούν κρίσεις και εντάσεις στην κοινωνία. Μήπως επανέρχονται στη σπηλιά και με όλο αυτό το τελετουργικό των τραπέζων και αυτό που λέω εγώ, σκεπάζουν και σφραγίζουν με μια δυτή, αν θέλετε, έναν διτό συμβολισμό.
επιστρέφουμε και φροντίζουμε τους παππούδες και όλη την προγονική, αν θέλετε, κοινωνία, δημιουργώντας ξανά μια κοινωνική συνοχή στην ομάδα, αποτρέποντας δυσκολότερα προβλήματα και ταυτόχρονα αυτό το σφράγισμα, αυτός ο ενταφιασμός με μια μορφή είναι και μια λύθη. Άρα περνάμε, αν θέλετε, σε μια μορφή, ας το πω έτσι, αναγέννησης ενός συμβολισμού ενός νέου μέλλοντος. Πολλά μπορούν να υποθούν, δεν θέλω να σας πω κάτι άλλο. Και να τελειώσουμε με την κοινωνική διάσταση της αρχαιολογικής έρευνας, έτσι όπως ποιούμε κάποια χρόνια τώρα, μέσω όχι μόνο των δημοσιευμάτων, γιατί αυτά ανήκουν κατά κύριο λόγο στην επιστημονική κοινότητα, αλλά από το 3 χρόνια πριν, ανεβάσαμε, αναρτήσαμε υπό το Υπουργείο Πολιτισμού, υπό την ευθύνη της εφορίας παλαιοανθρωπολογίας και τελειολογίας, που είναι ο υπεύθυνος εκφραστής και ο αρμόδιος εκφραστής, αν θέλετε, και επιβλέπων αυτής της δουλειάς, την ιστοσελίδα του Σπηλαίου. www.drakenacave.gr, ένας τόπος που θα μας άρεσε πολύ να γίνει γνωστός. Είναι μια ιστοσελίδα που προσπαθούμε να ανανεώνουμε, δεν είναι τόσο εύκολο. Γιατί βέβαια όταν έχεις ένα Βασίλη που δεν σου δίνει υλικό, τι να γράψεις στην ιστοσελίδα. Κατάλαβες, σήμερα είσαι το θύμα μου. Λοιπόν, πλάκα κάνω, παιδιά, το ξέρω ότι ξέρει πόσο έτσι τον σέβομαι για αυτό που κάνω. Λοιπόν, και πρόσφατα, πριν ένα περίπου χρόνο, με τη βοήθεια της εταιρείας μελετών προϊστορικής κεφαλαιονίας, μπορέσαμε και τελειώσαμε με κάτι που, αν θέλετε, έτσι το σκεφτόμασταν πάρα πολλά χρόνια και το έχουμε θέσει στην κρίση όλων. Θα θέλαμε όμως βέβαια να αξιοποιηθεί κατά κύριο λόγο από την εκπαιδευτική κοινότητα, γιατί απευθύνεται σε μαθητές κυρίως του δημοτικού, των τελευταίων τάξεων και των πρώτων τάξεων του γυμνασίου. Είναι το διαδικτυακό εκπαιδευτικό πρόγραμμα «Τα μυστικά της Δράκαινας». Με 3 καρτούν, 3 φιγούρες, τη γλυκητά τη Δράκαινα, που στο Facebook το ξέρετε πολύ ότι είμαι η ίδια. Ναι, αυτό είναι το προφίλ μου. Λοιπόν, και με μια νυχτερίδα που την έχουμε ταράξει στην κυριολεξία και γκρινιάζει αφόρητα, γιατί αυτό κάνουμε στη Σπηλιά. Διαταράξαμε την ηρεμία των νυχτερίδων και με έναν προβληματισμένο αρχαιολόγο, τον βλέπετε εκεί αριστερά, που όλο σκέφτεται, τι έχω μπροστά μου και τι δεν έχω. Δημιουργήσαμε αυτό το υλικό που έχει βασικό του άξονα μια παρουσίαση σε PowerPoint, δομημένο σε θεματικές ενότητες. Έχει έναν οδηγό παρουσίαση για τους εκπαιδευτικούς να τους υποστηρίξει. Έχει μια εισαγωγή στην Ολυθική εποχή, έχει δραστηριότητες επεξεργασίας προγράμματος, ερωτήσεις, κατανόησης και άλλα πολλά. Και μεταξύ άλλων και κόμιξ και παιχνίδια και πρόσθετο υλικό για κατέβασμα για τα παιδιά. Δεν θα πω πολλά. Πριν μερικές μέρες είχα την δυνατότητα να το παρουσιάσω σε άλλους συναδέλφους, σε μια ημερίδα για εκπαιδευτικά προγράμματα, ψηφιακά και μη, του ICOM KECA, του Ελληνικού Τμήματος του Συμβουλίου Μουσείων. Σας είπα ότι το PowerPoint, αυτός ο βασικός κορμός, όλοι μπορείτε να το κατεβάσετε, είναι αναρτημένο το πρόγραμμα. Και βέβαια να σας πω, και πλάκα αυτό, το βλέπουν οι κριτικοί, το βλέπουν οι θρακιώτες, οι εκπαιδευτικοί της Δράκια, της Κεφαλαιονιάς δεν έχουν πάρει χαμπάρι. Λοιπόν, και οι ενότητες του είναι, μεταξύ άλλων, τι ξέρετε για την αρχαιολογία, κοιτάξτε λίγο. Ο Κυρίωλης εδώ, μια αιχμηβέλουσα που μπορούσε να χρησιμεύει, δεν σας το δείχνω όλο, έχω πάρει κάποια κομμάτια. Τοξόμπελος, κυνήγι, μήπως και φαγητό και μαγείρεμα, άλλο κεφάλαιο, τι ξέρουμε, πώς ξέρουμε ότι υπάρχουν αρχαία. Κάποιες εικόνες βλέπετε μόνο. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ προϊστορίας και ιστορίας, σας δείχνω μια πολύ ωραία εικόνα, ίσως της γλώσσας των συμβόλων της προϊστορίας, ενώ η ιστορία είχε άλλα πλέον σύμβολα. Πώς χωρίζεται η προϊστορία, και κάνουμε, βλέπετε, μια εισαγωγή μέχρι να φτάσουμε στο ποθητό των μυστικών της Δράκαινας, μια εισαγωγή που ο εκπαιδευτικός μπορεί να πάρει και να χρησιμοποιήσει κατά περίπτωση, ανεξάρτητα από την παρουσία αρχαιολόγων κτλ. Ποιες είναι
οι βασικές έτσι εποχές του λίθου, να η παλαιολιθική, να και η νεολιθική, πώς που ζούσαν οι άνθρωποι στην παλαιολιθική, πώς στη νεολιθική. Δεν επιμένω και μέχρι να μπούμε στα μυστικά της ίδιας της δουλειάς της Δράκενας και να προσπαθήσουμε πάρα πολύ δύσκολο να οπτικοποιήσουμε αυτά που σας είπα, με πάνω από μία ώρα, πώς θα μιλάω τώρα, να οπτικοποιήσουμε αυτό το υλικό. Και βέβαια, χρειαζόμαστε πολύ πιο εξειδικευμένα άτομα για να κάνουμε ακόμα καλύτερη, αν θέλετε, δουλειά τεχνολογίας και πιο ίσως έτσι, ελκυστική για τα παιδιά, βάζοντας λόγο, βάζοντας κινούμενα καρτινάκια κτλ. Που βέβαια μου υποδείχθηκε από συνάδελφο ότι ο αρχαιολόγος, γιατί είναι αρχαιολόγος, είδατε τα άρενα που ποίησαν, Τάσος Πεκιάρης και Νίκος Κατσικαρίδης δημιούργησαν αυτές τις μορφές, τα άρενα, τσακ, χτύψαν έναν αρχαιολόγο. Και η κυρία Δράκαινα, τα θηλυκά της Δράκαινας πούντα. Θα το αλλάξω αυτό. Δεν γίνεται. Δεν πρέπει. Λοιπόν, πάμε στα κόμιξ. Τι σημαίνει κόμιξ τώρα? Πήραμε 5 θεματικές ενότητες. Ο Μεταξάς μη γελάς καθόλου, μικρός ο Μεταξάς. Ξέρω. Ο Μεταξάς έχει μια πολύ σοβαρή ιδέα. Πολύ σοβαρή ιδέα με τα άρενα. Γι' αυτό γελάμε. Τα θύλα θα σας το αποκαλύψουμε στο community in transition. Δεν σας λέμε τίποτα τώρα. Λοιπόν, με αυτές οι θεματικές ενότητες είναι 5, όπως σας είπα. Μία από αυτές είναι η εισαγωγή, μια γρήγορη εισαγωγή με σχέδιο και με πολύ μικρές λέξεις για τα παιδιά και είναι νοηθική. Τη βλέπετε. Αυτό είναι όλο το ένα κόμικ. Υπάρχουν και άλλα, μάλλον είναι πολύ ενδιαφέροντα. Στα παιχνίδια μας ανήκουν σταυρόλεξα, ακροστοιχίδες και άλλα. Σας δείχνω το σταυρόλεξο, κατεβάστε το και παίξτε το κι εσείς. Έτσι μαντώ, εσύ παίζει με το κινητό τώρα, βαρέθηκες καλά. Λοιπόν, και τέλος μια εικόνα όπου προσκαλούμε το χρήστη, τα παιδιά, να παρατηρήσουν. Αν τώρα ανήκει, ας πούμε, στην ελληνική εποχή το αεροπλάνο, ο μεταλλικός κουβάς και το ορολόγιο, ας το βρουν τα παιδιά και άλλοι μας πούν. Μια πικρή ιστορία φετινή, του Σεπτέμβρη του 2009, ήταν η μετακόμιση της Δράκαινας. Πήρε τα πογαλάκια της, την έδιωξαν, εξόριστη και εξωστραχισμένη. Το Σεπτέμβρη του 2012, με συγχωρείτε. Βλέπετε μια μορφή παρουσίαση, σκεφτόμασταν σε αυτό το χώρο πώς να παρουσιάσουμε ένα κομμάτι του υλικού. Και ξέρετε, ο λόγος που επέμενα κάποτε, και επιμένω ακόμα βέβαια, είναι ένας. Είτε πάρεις το υλικό, το πρωτογενές υλικό από αυτόν τον τόπο που είναι το Φαράγγι του δίπλα. Είτε το πας λοιπόν στο Μουσείο Αργοστολίου, είτε το φέρεις στο Μουσείο Πενάκη, είτε το πας και το κάνεις μια έκθεση. Κατά τη γνώμη μου, στην Αμερική είναι το ίδιο. Από τη στιγμή που έχει το υλικό αποχωριστεί, το φυσικό του περιβάλλον, γίνεται πλέον ένα υλικό στις προθήκες ενός μουσείου, που μάλλον η προσέγγιση του πλέον είναι αυτή του μουσιολόγου ή τέχνης και όχι ενός αρχαιολόγου. Επιμένω σε αυτό πάρα πολύ. Προς το παρόν, λοιπόν, μια βουβαμάρα επί του θέματος τι κάνουμε στο πόρο. Μα δεν είναι κρίμα, βρε παιδιά, τέτοιο υλικό, μια τέτοια ιστορία να χάνεται από τον πόρο. Με άλλους στόχους πιθανά μπορεί να έχουμε καλύτερη τύχη, τι λες, Μάκη μου, μπορεί. Ξαναπάρτε τα ενέργεια, δεν ξέρω τι κάνετε. Και τέλος, ορίστε. Ναι, γερά, τελειώσαμε. Συνάδελφοι, τίποτα άλλο, συνάδελφοι και φίλοι μου, θα κλείσω λέγοντας μόνο το εξής, ότι η αρχαιολογία και ο πολιτισμός έχουν πάρα πολλές δυνατότητες, προσφέροντας χαρές, αν θέλετε, όχι μόνο στους ερευνητές, αλλά και σε όλο το κοινό. Μαθαίνουμε πάρα πολλά για τις ιδιαιτερότητες των τόπων και γενικότερα, θα έλεγα, ο πολιτισμός δεν μπορεί να μπει σε εφεδρεία. Περνάμε δύσκολες περιόδους. Θέλει ο πολιτισμός στήριξη, ενώ και η αρχαιολογική υπηρεσία βρίσκεται σε φοβερή συρρήγνωση. Έχουμε χάσει με τις αποχωρήσεις, τις αναγκαστικές αποχωρήσεις σε εφεδρεία πέρσι πάνω από 10% του ενεργού υλικού της αρχαιολογικής υπηρεσίας. Εντάξει, μας είναι τουλάχιστον 3 συνάδελφοι που αναγκάστηκαν. Ναι, όχι πάλι, ξέρω. 3 είπα τουλάχιστον που αναγκάστηκαν να αποχωρήσουν, αλλά
Θέλει αρετή και τόλμη και ελευθερία. Θα συνεχίσουμε. Υπάρχει πάθος, υπάρχουν δυνάμεις σε αυτή τη χώρα. Μπορούμε να κάνουμε πολλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αντοχή σας. Δεν θέλαμε να σας κουράσουμε άλλο. Ένα μικρό επίλογο θέλω να κάνει ο Μάκης μεταξύ σας. Δεν θα σας κουράσω καθόλου. Ξέρετε, εμείς εκεί στην Κεφαλονιά κάναμε και πολλά λάθη, βέβαια, υπολογίζοντας ότι κάθε μέρα θα γινόμαστε σοφότεροι. Όπως κατέγραψε η Γεωργία στο τέλος, γινόμαστε χειρότεροι. Έχω ξαναδαρθεί από εκεί, θα έρθει η ώρα που θα ξαναγυρίσουν, βέβαια. Ήταν μεγάλο λάθος που έφερε. Αλλά ας μην σταθούμε εκεί. Εγώ είμαι εδώ για να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Γεωργία. Στην ομάδα της, σε όλους τους αρχαιολόγους που ανέφερε, δεν θα αναφέρω κανέναν. Στο όνομα της Γεωργίας νομίζω ότι συμπεριλαμβάνεται όλη η ομάδα που δούλεψε μαζί της. Τους ευχαριστώ ιδιαίτερα. Και δουλεύουν ακόμα βεβαίως. Να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που στήριξαν εκείνη την εποχή το έργο αυτό από τη μεριά των υπηρεσιών, των κρατικών υπηρεσιών. Κάποιοι αναφέρθηκαν ήδη εδώ, κάποιοι παρήσατε από ό,τι ξέρω. Και βεβαίως να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ από τους πολίτες του τόπου μου, στα παιδιά αυτά, στους αρχαιολόγους που δίνουν αυτή τη μάχη κάτω από αυτές τις συνθήκες που ανέφερε και η Γεωργία και ο Αντώνης την προηγούμενη φορά που ήταν εδώ. Εμείς οφείλουμε πολλά σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν έχουμε αποδώσει αυτά που πρέπει να αποδώσουμε. Και αναφέρουμε και ιδιαίτερα στη Γεωργία της Στρατούλη, όπου η εταιρεία μας δεν έχει κάνει αυτό που θα κάνει. Προφανώς, ναι, δεν το λέω, όχι. Εκείνο όμως που θέλω να σας πω είναι το εξής. Αυτή η πορεία που έχουμε ξεκινήσει πολλά χρόνια τώρα, είναι μια πορεία που συνεχίζεται. Και συνεχίζεται από διάφορες ομάδες δουλειάς. Η Γεωργία, επειδή δεν τερματίσαμε και δεν τελειώσαμε προφανώς, δεν έχει τελειώσει η δουλειά στην Τράκηνα, θα συνεχιστεί και ελπίζω να συνεχιστεί για πολλά χρόνια και σε μελέτη στην περιοχή της. Έχουμε να βρούμε για τον οικισμό της που είναι η Γεωργία, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, έχουμε επίσης να δούμε τι θα δούμε σε αυτό το πολύ μικρό κύκλο που αυτή τη στιγμή έχουν ανασκαφτεί 3 θέσεις. Είναι τα νεολιθικά της Γεωργίας που μας πάνε από το 6.000 μέχρι το 3.500. Έχουμε το Αντώνη που μας πάει από το 2 εκεί μέχρι το 1000 και ίσως δεν ξέρω και πού αλλού. Και είχαμε τον Λάζαρο τον Κολώνα και έχουμε λίγο παραπάνω τους Καναδούς, ας το πούμε έτσι, κάτω από την ευθύνη των κρατικών υπηρεσιών που έσκαψαν το νεκροταφείο των Πρώνων. Γίνονται αρκετά, αλλά δεν γίνονται όσα θα έπρεπε να γίνουν. Γι' αυτό καλό από αυτό το βήμα, όσους μας ακούνε. Είτε είναι κρατικοί υπάλληλοι, οι υπηρεσίες του κράτους, ή πολίτες οι οποίοι οφείλουν να στηρίξουν τις πρωτοβουλίες και να μας ελέγχουν εμάς όσους ασχολούμαστε με τα κοινά. Εγώ δεν ασχολούμαι πλέον με τα κοινά. Όπως ξέρετε, προσωρινά ο πρόεδρος μου θα παραδώσει μια γυναίκα. Ναι, γιατί όχι. την εταιρεία στους επαΐοντες και νομίζω ότι η ομάδα που πρέπει να πάρει την πρωτοβουλία, τα νέα παιδιά και οι αρχαιολόγοι, οι οποίοι είναι καθήλυνοι υπεύθυνοι, αν θέλετε, αυτή την εταιρεία να την πάνε ψηλά και να την πάνε εκεί που πρέπει να αποδώσει αυτά που μπορεί. Γεωργία, να σε ευχαριστήσω θερμά εκ μέρους των πολιτών της περιοχής μου, εκ μέρους των πολιτών της Κεφαλονιάς. Βλέπω εδώ κάποιους συμπολίτες μου που δεν είναι από την περιοχή των Πρώνων, και από την υπόλοιπη Κεφαλονιά και τις ευχαριστώ που είναι εδώ. Και να σου πω το εξής. Ποιος είναι? Ναι. Και να ευχαριστήσω επίσης την Δέσποινα την Κουτσούπα και στο πρόσωπό της βεβαίως, την αρχαιολογική κοινότητα, το Σύλλογο των Αρχαιολόγων, που μας φιλοξενεί για δεύτερη φορά εδώ. Και ελπίζω να είμαστε ξανά. Αντώνη και Γεωργία και δεν ξέρω ποιοι άλλοι θα έρθουν εδώ να μιλήσουν από αυτό το βήμα. Εμείς, Δέσποινα, θέλουμε να είμαστε τακτικοί σου πελάτες εδώ, προσφέροντας στο κοινό της Αθήνας και γενικότερα στον χώρο των αρχαιολόγων αυτό που εσείς ανακαλύπτετε μέσα από τη δουλειά σας και μέσα από την προσπάθεια που κάνετε.
που δείχνετε και εσύ και όλοι οι κεφαλονίτες και η εταιρεία. Ακούστε να δείτε, μακάρι αυτά να ήταν λόγια που να τα ακούγανε και κάποιοι άλλοι συμπολίτες μου, οι οποίοι θα όφυλαν να έχουν κάνει κάτι περισσότερο πράγματα. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν σε όλους σας. Γεωργία. Μάλλον έχουμε κάτι να πιούμε, τους προσκαλούμε, έχουμε κάτι να πιούμε και να κουβεντιάσουμε πριν φύγουμε. Πάμε και να φάμε, λέει ο Αντώνης, ναι.